Λοιπόν, να φύρει μπαν. Με στεναχωρεί, αλλά δεν πειράζει. Στο τον Ήρο. Πάμε να ανεβαίνουμε. Πάμε λίγο να ανεβαίνουμε. Παίζουν οι G2. Συγκεντρωθείτε. Παίζει ο Έλληνας. Ο δεύτερος Έλληνας. Warwick. Πάνε έναν Warwick. Θα πάνε έναν Μπέσα. Απλά πήρε Gwen ο Μπίμπι. Απλά πήρε Gwen. Και μετά λοκάρουνε Aurora. Ο Σκιούμον μοιάζει με Έλληνας. Θα μπορούσε. Και θα πάρουν και τον Skarner. Εδώ χωρίς πλάκα το Gwen θα μπορούσε να παιχτεί και jungle. Okay, θα μπορούσε να παιχτεί και jungle γιατί έχει καλό matchup. Αλλά από ό,τι βλέπω δεν έχει παίξει ο Σκιούμον στο solo και αυτό το pick. Mkoi. Super pick το Mkoi. Πιστεύω ότι ταιριάζει πάρα πολύ στον Σκιούμον. Και Γιόνις. Γρήγορο. Ενώ τώρα πρέπει να απαντήσει στο Γιόνε. Τι, κάτσε, το top side σου θα είναι Azir, Aurora Skarner. Μήπως η Aurora είναι στο mid. Μήπως παίρνεις Tristana. Λέω τώρα. Δεν μου αρέσει εδώ πέρα αυτό το comp. Azir. Azir, Aurora Skarner, παιδιά. Έχουν πάρει full CC, πάρα πολύ magic damage. Σούπα. Οπότε εδώ το Kai'Sa δεν σε ενδιαφέρει, δεν μπορούν να πάρουν Kai'Sa εκτός αν πάει Κρήτα όπως πήγε το πρωί ο Liv. Παιδιά, ο Broken Blade παίζει τα πάντα αν χρειαστεί. Για να δούμε. Θα ήθελα να δω τον Σούπα να παίζει κάτι φίλε φιλοπιστικό. Και καλείστε να παίξει ο Σούπας. Σούπα. Παιδιά, αυτά είναι τα βραδινά streams που με ζητάτε να κάνω. Οκ. Μου ζητάτε συνέχεια μου λέτε Νίρο, γιατί στριμάρεις βράδυ. Νίρο, γιατί στριμάρεις βράδυ. Στριμάρουμε βράδυ! Where you at? That is true. There are still a lot of ADCs left on the board, so they might be scared of it. However, the Kai'Sa buff was to her laning phase, with the fact that she got a little bit of armor and HP regen, which definitely does help out a little bit. Το Sabathon για να κάνω sub, δεν νομίζω ότι θα κάνω Sabathon. Έχω πάρα πολύ φορτωμένο πρόγραμμα και πάρα πολλά cast και πάρα πολλά co-streams. Θα κάνουμε μεγάλα streams έτσι κι αλλιώς. Παιδιά, όποιος θέλει να κάνει sub, μπορεί να κάνει sub στο κανάλι, υποστηρίζει πάρα πολύ, να το ξέρετε αυτό. Σαπορτάρει οικονομικά πιο πολύ, γιατί τα co-streams δεν βγάζουν κάτι από μόνα τους. Δεν είναι υποχρεωτικό, δεν χρειάζεται, αλλά όποιος το κάνει είναι μεγάλη βοήθεια. YouTube σκέφτεσαι να ανοίξεις. YouTube θα ανεβάζω τα VODs. Π.χ. τώρα αν κλείσω το stream, πολύ πιθανόν να κάτσω να ανεβάσω τα VODs. Γεια σου YouTube. Λοιπόν, Ezreal από τη μία, Kai'Sa από την άλλη, ούτε το Ezreal. Δεν ξέρω τι τραφτάρουν οι Mkoi. Οι Mkoi τραφτάρουν για να χάσουν μάγκες. Έχουν πάρει full CC, long range μεν από τη μία, αλλά από την άλλη δεν έχουν damage, οπότε αν πάνε όλοι MR, άντε να τους σκοτώσεις. Δηλαδή εδώ ο Mkoi οριακά μπορεί να πάει top για να βγάλει παραπάνω gold και να βγάλει MR. I think mid lane, for me, the key lanes in this game will be mid lane and top lane. I think seeing how Mirwin does Swap it! and if he can shut it down early, I think if top lane ends up being just a farm test with both top laners being 10 CS per minute. But when ανεβάζω κανονικά βίντεο YouTube δεν παίζει, δεν υπάρχει χρόνος. Φέρουν πολύ καιρό τα YouTube βίντεο. Baila amor, let's be amor. I think much action will be happening there, especially when you have these explosive solo laners. Definitely. Alvarito deserves the MVP. No matter when you read this, whether you're watching it as a VOD or live with us right now, we'll find out. Alvaro is certainly one of the strong points of this team. He's been clutch. Has been very clutch, right? And that's kind of the Λοιπόν, φύγαμε game. Bailando, φύγαμε game. Αφήνω για άλλη μια φορά τα socials, θα σας πρίξω στα κόστιμα τα socials. Κάντε follow, φύγαμε game. Είμαι με G2 ρε φίλε, θέλω να δω το Labrov να σμερφάρει, να του στέλνει πίσω στην κουλάκ.
Και να περνάμε καλά. And I'm really curious to see how Jojo faces up against Caps. For me, for Mkoi, Jojo has been Όχι, predictions, ισχύει. last slip. I had high hopes Ποιος for είναι ο him Έλληνας, coming ο into the year. Λαμπρόφ. I feel like he wasn't really able to meet that. And Caps traditionally been the best mid in EU. I think Bloody kind of took his throne last split. So Πάμε. I think this is still a great test for Jojo. If he can have a good Azir performance here, I would feel very Πάμε, optimistic vamos. for his chances. In the first time, G2 ή Mkoi, ποιος κερδίζει. that Caps has really felt beaten in a mid lane matchup, not just contested. So Jojo's going to be hungry to show more. Βλέπετε, ο κόσμος είναι hyped. Caps now has something to Λα, prove. λα, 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 That's λα. a dangerous Caps. Oh, Labrov here. Τσιμπάνε τον γιογιοποιούνι. Bit of CC. Ωραίο damage. Καλό γιατί δεν ξέρω αν προλαβαίνει να κάνει recall. Όχι, το extension είναι open. Taking a more defensive option for lane phase will pay off. Jojo likely forced to burn TP here before the lane really even starts. I think he's gonna choose to just walk, but this does mean that the Yone has a very free level 1. Αυτό και ο Γιώνα δεν πρέπει να έχει το free level 1. Delayed to the mid lane here. Πάει να ψάρει κατευθείαν. But showing, of course, Λαμπροβάρα. downside of showing your support mid is that Alvaro and Supa now get Καλά, αν είχαμε ελληνική ομάδα στο LEC, βάζω στοίχημα, θα είχαμε 20 hooligans σε κάθε stream. Να φωνάζουνε. Okay, race to level 2, a classic story. Πάλι ο ήχος είναι μπαγκαρισμένος, ψέματα. Engage there from Labrov. Ooh, takes Ο ήχος είναι στο top. Ο ήχος είναι στο top, δεν το πιστεύω. having the aftershock there to at least mitigate some of that damage. Ακούμε την Gwen να κάνει last hits. Yep. Bit tough on the Riot! Ξέχασαν να το αλλάξουν από πριν. interesting dynamic. Τι γίνεται? Ezreal so much Αλλάζουν τον ήχο ανάλογα με το που είναι ο Κόρκι. Αλλά εδώ δεν έχει Κόρκι και ξέχασαν να τον αλλάξουν. in the level 1. Και έχουν τον ήχο στο λάθος PC. Wow, that's boring. You'll shut your mouth or I'll report you to the balance team. Don't make me do it. Brox will come and get you personally, dude. But we'll see who wants to play. Labrov's rel, it has been his signature. Εδώ ο Μπίπερ φίλε, γενικά έχουμε δει full Gwen και η Gwen δεν βγάζει value. Έχω παιδιά, σήμερα έχω δει 3 Gwen και οι 3 Gwen πήγανε άθλια. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Έχασαν και οι 3. These trades are not too bad for Mkoi due to the fact that they have more sustain in the form of Alistar passive. So as long as they can deny G2 getting this recall off. Αλλά βλέπετε, αυτά τα πράγματα είναι αυτό που σας λέω. Η Riot δίνει λιγότερη προσοχή στην παραγωγή, γιατί όλα γίνονται co-stream. Αυτή τη στιγμή καταλαβαίνετε ότι έχουν λάθος ήχο στο παιχνίδι και είναι μπάλες τους. Πώς γίνεται αυτό? Είναι απαράδεκτο. Χωρίς πλάκα είναι απαράδεκτο. Για κάποιο λόγο έχουν μια κάμερα λοκαρισμένη στα tops. Και είναι και σε λάθος σημείο. Δεν μπορώ να φοκουσάρω στο game, παιδιά, το λέω συνέχεια, γιατί εγώ όταν ο ήχος είναι λάθος δεν μπορώ να φοκουσάρω στο game. Το φτιάξαν. I mean, one key aspect of this top lane matchup is the fact that Mirwin was able to blow Broken Blade's TP. So if he's now able to continue chunking him down, Δεν ξέρω αν σας it's gonna be πειράζει a και really nice εσάς. TP advantage here. A very Αλλά nice anyway. lane for him so far. Λοιπόν, Μάοκα, Σκάρνερ και οι δύο έχουν Also κάνει από ένα getting full nice clear. HP advantage in the middle lane. Ο Ελεγιώργια κοιτάει λίγο στο mid, δεν ξέρω τι Looking for κάνει. a gank, but Skewmon is covering. Might be a Απλά 2v2. έκαψε λίγο το tempo του εδώ. Ήταν πιο μπροστά, μπορούσε να είναι στο map 10-15 δεύτερα πιο νωρίς από τον αντίπαλό του. Παρ' όλα αυτά τα κύρωσε για να βγει στο mid lane και να πιέσει τον Caps. Ο Caps όμως φαίνεται safe γιατί έχει τον Skewmon κοντά. Εδώ ο Skewmon μπορεί να πάει και να παίξει πάνω στον Jojo. Αλλά γυρνάνε στον Ελεγιώργια, τον πετάνε πάνω στο slow. Και εδώ ο Ελεγιώργια πρέπει να φλασάρει, δέχεται πάρα πολύ damage. Φλασάρει τον knock-up, αλλά ακόμα ο Caps έχει το ε και θα πάρουν σίγουρα. Θα πάρουν σίγουρα το flash από τον αντίπαλό του. Ενώ στον bot έχουμε και άλλο trade. Όπου φλασάρει μακριά ο Αλβάρο αυτή τη φορά. Και το first blood θα πάει στο Labrov. Πάρα πολύ καλό beginning. Γιατί το βλέπουμε σε μικρή κάμερα δεν ξέρω. Πάμε λίγο ομάδα. Στο mid θα έπρεπε να έχουν πάρει το κιλάκι πέρα από την πλάκα. Αλλά στο τέλος πήραν το flash που είναι αρκετά σημαντικό. Και μετά ο Caps πούσαρε το wave. Το να κάνεις καλύτερο recall από ότι ο range champion. Ενώ παίζεις γιώνες στην αρχή είναι πολύ δυνατό. Μπορείς να πάρεις τις μπότες. Πάμε στο replay πάρα πολύ γρήγορα. Που ο Αλβάρο εδώ πέρα δέχεται το stun. Κάνει ένα κακό W και μετά φλασάρει μακριά. Αλλά ο Λάμπρος του λέει έλα εδώ παιδάκι. Και παπ τον καρφώνει με την ξυφολόχη του.
Θα πάρει το kill και αυτό είναι το 1-0 για την G2 και ένα πλεονέκτημα και στο mid αλλά και στο bot ταυτόχρονα. Ναι, στο top ο Broken Blade είναι πίσω και βλέπουμε ότι το wave το οποίο πουσάρει είναι μεγαλύτερο από αυτό που έχει. Οπότε ο Mirwin, αν το κάνει όλα last hit, μπορεί να βγει έξτρα μπροστά. Αλλά αυτό δεν τον πτωεί γιατί παίζει Gwen. Και η Gwen είναι ένα champion που φημίζεται για το άριστο scaling της μόλις χτυπήσει αυτό το 2 item spike, μόλις πάρει τα extra levels. Για να δούμε αν έχει διαφορά αυτό στο παιχνίδι. Να προσθέσουμε κιόλας ότι ο Ezreal είναι αρκετά μπροστά στα CS. Και αυτό σημαίνει πολλά για το matchup του. Δεν θέλει να μείνει πίσω από μια Kai'Sa, η οποία Kai'Sa το κάνει τρομερό outscale ειδικά στα 2 items. Για ο Labrov είχε κάνει τρομερό step up, απλά ο τελικός ήταν κακός. Εγώ πιστεύω ότι το παιδί θα αποδείξει τώρα τι γίνεται. You've seen that Ari build? It's like Rod of Aegis Liandry's. He could do something like that on Aurora, like Bruiser. I wouldn't mind it. I think the number one... We talked earlier about how Aurora always feels... Voids είναι up, Dracos είναι up, τα supports καλύπτουν mid, ο Labrov το πρέπει να φύγει, να θυμηθούμε ότι δεν έχει flash, ο Elioya δεν έχει ούτε αυτός flash για να κάνει κάποιο περίεργο pick. Και ο Cubs δέχεται πάρα πολύ poke. Ναι, υπάρχει prior στο top, η Gwen έχει δώσει λίγο το wave, αλλά πρέπει να πάει τώρα στο top για να πιάσει το wave. Οπότε οι G2 αρπάζουν ένα ή δύο Voids, πόσα πήρανε. Παίρνε ένα Void και εξαφανίστηκαν από το lane, δεν χρειάζεται να κάτσουν άλλο. Κάψε! Απλά φεύγει πίσω. Η πλάκα είναι ότι εδώ παίζει να σκοτώνει κιόλας ο Caps. Ξέρει full τα όρια ρε φίλε. Γενικά το Yone τρομερό πικ στα χέρια του. Και τρομακτικό πάρα πολύ. Pretty sure the buffer would still work if you just mash that thing. Maybe. We'll find out. If he was like... And that's the... I don't think the audience wants to hear us just kind of guess. I don't know if that's where our... Let's debate. Let's debate without information on something that... Αν είναι και Δράκος, Q3 level 6. Αυτά τα leg best of 3 τρίλο παίζουν, είναι το regular. Απλά αντί για best of 1 είναι best of 3. Άλλαξε όλο το format. Κοίτα, εδώ αν είσαι ο Mkoi, ξέρεις ότι ο Skarner πήρε τα Voids. Pass bot και καρφώνει ulti. Pass bot και καρφώνει ulti. Ήτανε πλέον, ναι, άλλαξαν το format. Ο Labrov γιοινκάρει πολλά kills, είναι Leventis, είναι Έλληνας. Ξέρει ότι για να ζήσει σε αυτή τη χώρα δεν μπορεί να ζήσει με τον βασικό μισθό, πρέπει να πάρει και τα έξτρα. Elioya might be able to pick up a full... He's nearly a full level ahead, actually, of Skumont. Ναι, Skumont, είμαστε πίσω στο farm. Παίξε λίγο για τον εαυτό σου. Οι lanes σου δεν μας ενδιαφέρουν, ας πεθάνουν. Ναι, εγώ ξαναλέω, το Gwen είναι στα μάτια μου από τα μεγαλύτερα baits που έχω δει. Μένει κάθε game πίσω. Κάθε game για να παίξεις Gwen κάνεις bans, top lane matchups και πάλι χάνεις. Ο Caps, smurfing. Οκ, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Και απλά συνεχίζουν όλοι να παίζουν first pick Gwen. Με 0 value. Might be up in time. Oh, Elioya there to cover. Has to be very careful. Q3 W auto should just kill the Azir. Play now going all in. Needlework coming out. Mirwin going to retreat. Όλα τα ultimates. Και ο Mirwin είναι μπροστά, φίλε, 30, όχι, 20 κάτι CS. 4 CS τώρα. Able to get pressure, but it costs him his ultimate. A trade not bad for the next few team fights, though. So it's going to be Super opening up here on mid lane to try to contest the grubs, while Hansama's actually opening up on top. And then they'll send Jojo Pune bot here with the TP. But G2 wants to try to dive this Aurora as a 3-man. But Alvaro is matching and trying to cover him. So it looks like Broken would just be forced. Ωραίο, Skumon δεν κλείνει τον gap στα XP, ακόμα ίδια είναι. Έχουμε ένα μικρό swap για να παίξουν τα Voids. Τα Voids βγαίνουν σε ένα 40, απλά αποφεύγουν τα matchup τους. Νομίζω θέλουν η Gwen να φύγει από το matchup που είναι, γιατί απλά υποφέρει. Δεν μπορεί να παίξει, παιδιά, είναι 800 gold πίσω στο 1v1. Oh boy. Πάλι αργό game όμως, περίμενα ότι θα έχουμε πολύ παραπάνω ξύλο. Before the next spawn of grubs comes up, we're a minute out, both sides with a lot of resources used in top lane. And these old caps just face checking this. Good damage, Hansama can fall up here.
Οκ, πέτυχε αυτό που έκανε κάπως. Αλλά δεν υποφέρει Gwen, δεν ξέρω τι κάνουνε. Αυτό το swap νιώθω πως έγινε και δεν έβγαλαν καθόλου value. Βλέπεις, προσπαθούν να φέρουν τα lanes στα ίσα τους. Γίνεται τώρα ο Yone top, το bot πηγαίνει στο mid. Φαρμάρει ο Hansama. Φίλε, ο top father δεν μπορεί να παίξει Gwen. Μήπως, ο μόνος σωτήρας είναι ο Κακάνα. Biggest difference is the item completion for Mirwin. Most of the gold is Hansama happy to be a bit ahead of Supa, but it doesn't mean too much as there's not a completed item. The Blackfire Torch for any coming fights will be massive. Ulti up now as well. The Blackfire Torch is interesting. I'm guessing the Sirius. Ο The Sirius δεν είναι καν στο HLL, φίλε μου. Αποχώρησε και ο Θελός. Το κανόνι! Το πήρε. Τη Gwen jungle το άντρο. Μην τα κάνεις αυτά, φίλε. Όχι, ούτε στον εχθρό μου. Τη jungle Gwen, φίλε. Αι, ούλτι. Πραπ. Τον σκοτώνεται. Δεν ξέρω να τον σκοτώνει. Έρχεται για γελάδα. Nice. Ποια είναι η διαφορά Blackfire με Leandris? Blackfire δίνει mana και δεν κάνει damage ανάλογα με το HP, κάνει απλά ένα dot. Επίσης το Leandris σου δίνει 6% damage όσο φαϊτάρεις, ενώ το Blackfire σου δίνει 4% extra AP για όσους έχεις πετύχει με το dot. Εγώ δεν είχε σε κάποια ομάδα, ήθελα να παίξει με τους φίλους στη δεύτερη κατηγορία. Έχουμε έναν Έλληνα το planer, έναν. Το καταλαβαίνετε αυτό, σε όλο το τουρνουά έχουμε έναν Έλληνα το planer. Insane. Έχουμε 8 Έλληνες coach, 5 supports, κάτι τέτοιο, και έχουμε έναν Έλληνα το planer. Πήγε σε άλλη ομάδα, ναι, πήγε να παίξει με τους φίλους του δεύτερη κατηγορία. Εμείς στο Άρκε παίρνουν G2, παίρνουν καλά λεφτά. Στον Έλληνας, ο Labrov, ο μόνος με το kill. Παιδιά, είχαμε πάρει ο ύπνος έτσι πάνω στο μικρόφωνο, ρε μπαπ. Καλή νύχτα. Hansama 700 gold lead, kind of out of thin air. A little bit off of that assist onto Alvaro, but mostly just plate gold, I believe. Definitely is going to be a problem. Ρε φίλε, αυτό το game είναι πάρα πολύ αργό. Και είναι η μία ομάδα να λέει είμαι ok με το να σκεϊλάρω. Η άλλη ομάδα λέει είμαι ok με το να σκεϊλάρω. Οπότε και οι δύο έχουν δώσει τα χέρια και είναι ok με το να σκεϊλάρουνε. Κατάλαβες. Δεν τους ενδιαφέρει να κάνουν κάτι παραπάνω. Εδώ ο Caps σκοτώνει, αυτό είναι το αστείο. Εδώ ο Caps σκοτώνει. Δείτε. Καλά, ο Caps παίζει στα όρια ακόμα και τα CS, ρε φίλε, τον αγαπάω. Λέω, ο Hans έχει φαρμάρει καλά, με τα swaps έχει επωφεληθεί αρκετά. Οπότε φαίνεται δεν μπορούν να κάνουν τίποτα στον Caps. Ο Caps τους παίζει με 10% HP. Τους κάνει μπάλα. Hansama, yes, more gold overall, but Kais doesn't really have a significant lead. Yeah, you really need that Q evolve on the Kai'Sa, so he needs to hit level 10 and then get that pickaxe, and then he can actually start contesting these waves with that added wave clear. But he's still in a very comfortable position. Usually when you play this Kai'Sa into Ezreal matchup, you're going to be going down a little bit early game, and then once you hit that level 6, you actually have some all-in threat. Πάλι το ίδιο. BB again, looking for an all-in. Λέω, τουλάχιστον η G2 τρεϊντάρουν λίγο παραπάνω. Late game όμως οι Mkoi δεν σκελάρουν, μα σκελάρουν και οι δύο. Η μία ομάδα έχει full καλό all-in, έχει Gwen, Yone για τα sides, και η άλλη έχει Azir που είναι insane και έχει το teamfight potential με την Aurora. Δείτε τον Caps τι κάνετε. Δείτε τον Caps, μαλάκα, τους παίζει. He's gonna force Jojo to base and TP back here.
Good play by Lyoya to cover Jojo. Έχασε το flash του I think βέβαια. that might have been a solo kill. No. Good coverage. Caps looks angry. Caps does look angry. And level 11 now, again, Ου, more and more μεγάλο rounds miss. to the E, level 13, already scary. Αλλά But το dive δεν μπορείς να κάνεις. Ο Broken Blade συνεχίζει να τρεϊντάρει. Συνεχίζει να είναι 40 CS πίσω, αλλά what the fuck! Η Gwen είναι 40 CS πίσω. Item και botes είναι 1400 gold πίσω. Και πάει για να πάρει solo kill. Βασικά για Skandar δεν ήταν worth. Για την G2 όχι, γιατί δεν έχει κάτι να κάνει contest. Ο Reckless παίζει ακόμα, παίζει στους lost ρατώνες. Πρωταθλητές 9 Masters. And this is kind of going to be the question for this pick. We mentioned earlier on, Aurora hasn't always felt like the highest impact late game champion. Gwen usually does. And so now that BB has weathered a lot of the early game storm, he's still massively behind. Ναι, για να δούμε, αξίζει να πάρεις Gwen, να μείνεις 1400 gold πίσω για να βγάλεις value αργότερα ή απλά η Gwen είναι ένα μεγάλο bait. Which is kind of insane because the Gwen is down 1.5k gold. Maybe we'll both be wrong when Aurora finally gets the team fight, but Mkoi have not... Η Aurora παίζει με διπλό dot build, Παίζει με τα δύο dot items, δεν έχει πάει για κανένα burst αντικείμενο. Mao κάτι δεν έχουμε δει καθόλου μέσα στο fight, δεν έχει κάνει ακόμα κάποια ultimate. Ο Royal Skarner από τότε που έφυγε το rework είναι μετά. Οκ, είναι τρελό μετά από τότε παίζεται συνέχεια. Φαίνεται distant combo, πρέπει να είναι dead. Πρέπει να είναι dead, είναι shutdown πάνω στον Yone. 1000 gold και tower. Ω παιδιά, ο Yone βγήκε 1300 gold μπροστά. Και νομίζω ότι αυτό το 1300 gold είναι λίγο πιο impactful από αυτό που έχει ο Mirwin πάνω του, που μόλις πέθανε να πούμε. Αυτός και είναι το game, ο Adam πρέπει να πάει αυτό το build. Αλλά ο Adam... Δεν ξέρω, εσύ δεν μπορείς να κάνεις defend, τι απλά κάνεις contest στο wave. Έχουν 5 Void Mkoi, που κανένα ρωτιέσαι για ποιο λόγο swap RNG2. Ήθελαν τόσο πολύ να αλλάξουν τα matchups, αλλά δεν τους βγήκε σε κάποιο objective. Και Δράκο έχουν μόλις... δύο έχουν, ψέματα. Να σου πω κάποιος έπαιξε Vayne mid. Μπρο, εκεί ήμουνα. Εγώ του είχα στείλει μήνυμα. Μπρο, του λέω Vayne's the pick here. Ναι, αλλά η G2 δεν κάνουν καν contest στον Drake. Βλέπετε, οι G2 σέβονται πάρα πολύ το state του map. Κάνουν κάτι που έκανε πάρα πολύ συχνά η Team Phantasma. Όποτε υπήρχε objective, έκαναν overload το side που δεν ήταν το objective. Π.χ. τώρα ο Δράκος μπορεί να πέφτει, αλλά αν δούμε top, η Aurora αναγκάζεται να παίξει αμυντικά σε ένα matchup το οποίο τόση ώρα κερδίζει. Ναι, μπορεί να πλησιάσει, αλλά το tower της έχει χαιρετήσει. Και αυτό σημαίνει ότι ο Broken Blade από 1400 gold πίσω τώρα θα είναι μόλις 600 όταν πέσει το wave. Οπότε το comeback για την Gwen έχει γίνει. Και ίσα ίσα για να θυσιάσουν αυτό το tower. Στο mid θα πέσει το Herald, προσπαθεί εδώ πέρα ο Σούπα να βγάλει damage ώστε το tower να ψοφήσει και αυτό μαζί με το Herald. Αλλά δεν το κάνει, δεν βαράνε. Και φοβούνται να πάνε κοντά λόγω του Maokai, οπότε εδώ πέρα οι G2 βγαίνουν πολύ μπροστά. Ο Wave Fanatic ήταν τότε. Ισχύει ότι ήταν Fanatic, ναι, ήταν Fanatic. Με τον Brock στα jungle που του λέει είσαι σίγουρος για αυτό το pick. Όχι το Canon. Πάει το Canon. Χάνει και το Canon ο Σούπα. Το Ace είναι μετά. Όχι. Το Ace δεν μπορεί να παίξει εύκολα πάνω σε μάγους. Δείτε τον Caps. Ο Caps θα πάρει το wave και θα φύγει πίσω. Και όλο αυτό επειδή είναι Γιόνε. Ο Caps έχει δύο items. Ο Caps είναι πάρα πολύ μπροστά. Από το παίξανε και στα δύο game και το προηγούμενο και τώρα. Α, δεν είναι mid, είναι bot. Απλά με το lane swap που γίνεται πηγαίνει στο mid.
Αχ, ρε φίλε, το του Γιόνι είναι άρρωστο spell. Ωραία, και τώρα βλέπετε, τώρα νομίζω είναι η ώρα όπου οι G2 αρχίζουν και πατάνε πραγματικά πόδι. Οκ, έχουμε βγει μπροστά, έχουμε πάρει τα κείμενά μας, το Mkoi μας έχει λιάντρεις, οπότε μπορούμε να σετάρουμε και να φορσάρουμε. Γιατί έχουμε παίξει AFK για πάρα πολύ ώρα. Ο Τζότζο, ρε φίλε, τον πιέζει πάντα στον Caps. Δεν τον αφήνει να τρέιντάρει έτσι for free. Του παίρνει πάντα μπόλικο HP, αλλά εδώ του έπρεπε να κάνει ulti, ώστε ο Caps δεν κάνει τίποτα. Πιστεύω ότι ο Caps είναι το μόνο mid που μπορεί να παίξει top tier Yone από την Ευρώπη. Ωραίο στο Τζο. Ωραίο κόμπο, πάλι χάνει το flash του. Πιάνουν τον Midwin. Θα τον κυνηγήσουν λίγο ακόμα. Δεν υπάρχει κοντά η Kai'Sa να κάνει ultimate, αλλά ο Broken Blade μπήκε πάρα πολύ deep. Δεν υπήρχε ο Hans Summer να κάνει ulti πάνω, αλλά στο τέλος όλα ok. Μπορεί να αποφύγει την ulti εδώ ο Skewmon με ένα ωραίο W. Αλλά παιδιά, ναι, νομίζω πως ο Caps είναι ο μόνος Yone Ευρωπαίος που μπορεί να παίξει Yone όπως οι Κορεάτες. Δεν υπάρχει άλλος. Έφυγα, γεια. Ο μπρο μου μας προετοιμάζει τόση ώρα για να μας πει ότι φεύγει. Left! Εύχομαι, ρε φίλε, ένα όμορφο απόγευμα. Καλή όρεξη και να περάσεις καλά. Wait, what the fuck? Για ποιο λόγο παίζουν εδώ? Ριζότο, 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 ριζότο. Το ριζότο είναι πάρα πολύ καλό. Παίρνω για το fight, μπαίνει μέσα ο Labrov. Τραβάει 3 πάνω στο σώμα του, μετά το fight ξεκινάει και μπαίνει μέσα και ο Skewmon. Ο Ελγιόγια τανκάρει για πάρα πολύ ώρα, αλλά όχι η Αγελάδα. Είναι κάτω. Και τώρα ο Broken Blade έχει τραβήξει πίεση και δεν τους αφήνει να περπατήσουν μέσα από το Tribus. Θα πάρουν το objective και μπορούν να κυνηγήσουν λίγο ακόμα. Όσο Skew πετάει το παιδάκι, και το παιδάκι μπορεί να κάνει slow. Πετάει πάνω και στον Jojo όσο Broken Blade. Ψαλιδίζει, snip, snip, clap, clap, dead, dead. 2 άτομα ταυτόχρονα. Και μετά τι θα πάρεις πίσω? Ένα να τα κάνει, ρε παιδί μου, για αυτά τα kills. Δεν θα κάνει τίποτα. Πολύ ωραίοι η G2. Σαν Βλάντι Yone. Παιδιά, το Yone νομίζω του Caps είναι λίγο ανώτερο. Είναι λίγο ανώτερο σε αυτό το pick. Είναι τρομερό performance, πολύ ωραίο fight, πολύ ωραίο το space που δημιούργησαν εδώ πέρα. Τους απειλούνε, δεν τραβάνε ακόμα σκανδάλι. Μόλις φτάσει ο Caps, ο Labrov, boom! Παίρνει κατευθείαν και ο Caps έρχεται από πάνω. Οπότε τώρα ο Caps μπορεί να εκμεταλλευτεί το engage που έγινε. Δεν βάρανε το Skarner, σκοτώνουν την Αγελάδα. Οπότε το engage είναι εκτός. Και μετά ο Broken Blade έχει αγοράσει πάρα πολύ χώρο εκεί πάνω. Πολύ ωραία. Εδώ οι G2 έδειξαν, ρε φίλε, ομαδικότητα και πάρα πολύ καλό synergy. Αλλο. Άλλαξες mode σε 2 δεύτερα. Τελικά το Gwen, παιδιά, εδώ πέρα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ο Κάψας φλασάρει. Πετυχαίνει το 1Q. Απειλεί, αλλά δεν έχει ακόμα το rock-up. Το στακάρει και ο Mirwin θα φύγει έχοντας πάρει το flash του Caps. Μπράβο, Mirwin. Δεν φοβήθηκε καθόλου όντως ο Caps, απλά μπήκε ευθεία. Παιδιά, η Gwen τώρα είναι πρόβλημα. Γιατί δεν μπόρεσε να την περιορίσεις καθόλου και έχει φτάσει σε ένα σημείο που απλά μπαίνει ευθεία στα τάγκ. Δείτε τον Ελγιόγια. Ο Ελγιόγια λέει: μα πού να πάω. Και πηγαίνει στον άλλο κόσμο με συνοπτικές διαδικασίες. Όσο σούπα κυνηγείται κάτω από τον πυρικό, μπαίνει μέσα σε Gwen, μπορεί να κάνει snip snip, αλλά έχει με το passive του Atakan. Δίνει 200 gold πίσω, όλα ok για αυτόν, γιατί μπορεί να έρθει με τα πόδια γρήγορα, όσο το bot είναι ευάλωτο και το top είναι open. Πω, οι G2 μέσα σε 2 λεπτά έχουν πάρει 6.000 lead. Και κάνουν και counter jungle.
You got Jojo on his most comfortable, most successful champion. Δεν ξέρω, πολύ ανώτερη η G2 σε αυτό το παιχνίδι. Πολύ ανώτερη. Επίσης, όπως είπαμε, το draft που έχουν οι Mkoi είναι κουφό. Okay, οι Mkoi, αν φάνε engage, είναι cooked. Γιατί οι Mkoi θέλουν να παίξουν με range και σιγά σιγά να φέρνουν damage πάνω στον αντίπαλο. Έτσι με τον Azir, με τον Ezreal, η Aurora να πετυχαίνει τα spells της και μετά να κάνουν ένα boom. Αλλά εφόσον τρώνε συνέχεια engage, είχε τον πρώτο λόγο η G2. Και reference Αδαμαντίδη. Τι είναι Αδαμαντίδης? Όπου να πάω, ο Καράς το λέει αυτό. Oops. Mistake. That he's able to play side lanes so aggressively and so intelligently and build up these huge individual leads and just make it unplayable for Mkoi. What do they do now? They want to shut down this Yone. Ναι, ο Τζότζο σε λίγο έχει ζώνιας, να το κάνω τι. Με το ζώνης θα ταΐσω τα παιδιά μου, δεν θα ταΐσω τα παιδιά μου. Despite Caps going so deep bot lane, Elioya doesn't even want to go for the play because G2 can just start Nash. Δείτε που είναι η Λιόγια. Δεν προλαβαίνει να έρθει. Δεν προλαβαίνει να έρθει, αυτό είναι το αστείο. Ο Μπάρο είναι κάτω. Και μετά ο Λαμπόρος κοιτάει για το fight. Ούψι. Τον διέλυσε. Μπαρονάκι, for free. 17 level ο κάψας. Ο BB, πού πάει? No fucking way! Θα ζήσει ρε! Έχεις τα χαρισμένα τα items, δείτε πως χιλάρει! Απίστευτο! Αχ, παιδιά, ακούστε με λίγο. Πήρε Gwen. Έμεινε 1400 gold πίσω στο laning phase, 1400 gold πίσω στο lane και έκανε 3v1 solo kill το αντίπαλο AD carry. Fuck. Μπαίνει μέσα και ο Λαμπόρος λέει στον Τζότζο πάρτο και ο Τζότζο το παίρνει. Ο Λαμπόρος δεν πεθαίνει. Από την άλλη ο Μύρο είναι λίγο στενά, πρέπει να κάνει flash, φεύγει μακριά. Ο Χανσάμα είναι στα 3 items. Συνεχίζουν να σκελάρουν, τρομερό παιχνίδι παιδιά. Η G2 είναι back. Είμαστε back. Ο BB τι κάνει? Παίξτε το. Δείτε τι κάνει ο BB. Ω Θεέ μου, τους έκανε ένα V4. Παιδιά, τους έκανε ένα V4. Μόνο εγώ έχω πάθει σοκ. Κυριολεκτικά μπήκε πάνω σε 4. Πέτυχε όλα τα ψαλίδια και τους έστειλε σπίτι. Boom! Wow. Απίστευτο game. Το παλικάρι απέδειξε πάρα πολλά. Αφήστε να φύγει open. Άρα με να φύγει. Push early on as expected, just continued to be so relevant, such a massive threat. Never really let Mkoi play to any of their win conditions. Now, however, Mkoi get blue side. We'll see if that makes things a little bit easier for them. We're continuing to see the Neferi just immediately banned away. Just so sad. Yeah, it's pretty broken though. It's pretty broken with it. I mean, it's mostly sad for Asterix who had like 8 Ρε, φοβούνται τόσο πολύ το Warwick. Αν μας ψάχνω ολόκληρο σπίτι, έφαγα, πήγα για μπάσκετ, εσύ ακόμα live. Καλά μα και σιγά, 8 ώρες κάνουμε live, δεν είναι καν τεράστιο live. Είναι normal. Θέλω να δείτε άλλες μέρες τι κάνουμε, και τις άλλες μέρες oh boy. Να το πω ο BB παίζει κυριολεκτικά τα πάντα στο solo queue, είναι απίστευτο, δεν μπορείς να κάνεις counter, παίζει τα πάντα. Incredible in all of LEC in recent history. I mean, last year we had a lot of bad lethality Varus players.
Lethality of Varus. Καλά, είναι Varus και μετά Ashe και Xin Zhao. Οπότε χτίζουν ένα πολύ καλό engage pick comb. Δεν ξέρω αν θες να πάρεις Renata στο 3. Γιατί να μην πάρεις Renata στο 3. Θα μου πεις τα δύο matchup τα οποία κάνεις full counter έχουν φύγει, αλλά μπλοκάρεις το Rakan. Μπορεί άλλος να πάρει Nautilus, δεν μπορεί. Αλλά μπορείς να... Αν εδώ πάρεις Renata, έχεις bans. Αν πάρεις τα λίγα θα είσαι jungle. Pantheon. Βγαίνεις instant Pantheon. Το σκέφτονται όμως. Δεν το κάνουνε insta boom. Rakan, Renata. Hey, δεν σας κάνω πλάκα. Θα πήκαρα insta Renata. Θα έλεγα Lombro. Go Renata man. Yes. Lock it, please. Έχω καιρό να δω ας Renata, μου έχει λείψει. Ο Labrov θα γίνει και upgrade, μην ανησυχείτε. Πρώτο split ήταν, εντάξει, Nautilus είναι το κλασικό versus Rakan. Είναι πολύ κλασικό versus Rakan και αν πήγαινε για το engage pick είναι καλό, αλλά η Renata εμένα μου αρέσει. Έχω ένα θέμα με τη Renata. Και ο Mkoi τις ίδιες τρολιές κάνει, το shot calling είναι το θέμα. Ο Labrov από ό,τι έχω ακούσει από τα comms δεν μιλάει πάρα πολύ. Salamati! Hablo! Είναι πολύ ωραίο τραγούδι αυτό. Vamos! Μαλά και σφύριξα πολύ δυνατά. Το ακούσατε. Τραγουδάνε, δεν ξέρω ρε φίλε, θα λένε Πάμε ρε Mkoi. Γάμιστε τους στο σόι. Oh, wow, insane τραγούδι actually αυτό. Wait, actually. Which one of those? I mean, you could go Sejuani, and it would be okay. You just need a strong AD top. Θα πάρουνε Knock No, you want a melee champion. ή Wukong. Ο Wukong είναι καλός εδώ, no joke. Ο Wukong εδώ είναι καλός, no joke. Briar top, competitive Briar, first game, please. They did ban the Cassandra, so they're probably predicting here Cassandra, or like we're predicting a G2 blind here on 4. Okay. Would be crazy if Cass I would really love if just the hover-overs were real, but they're never. Ωραία, θέλω να δω αν παίξει το καινούριο build στην Άρη. It's gonna be the Ari. Curious to see if he goes the Bruiser build that we have been seeing. In Chat, solo queue quite a bit. It's like πιστεύω ότι είναι Rogue Wukong Mage's knock, boundaries, το jungle. and you're just tanking. Το Ambessa μου αρέσει. It's gonna be Sejuani. invested Sejuani here. Yikes. So that was how they felt. Yikes! Get a little more strong AD topside, as you requested, paired with Sejuani. Jace. They're just hand delivering this. Yeah. It's like you ordered this draft. Ξέρεις τι θέλει εδώ, Malphite. See if it works out again. Nice, mid-game setup. Μπρο, αν πάρει Malphite θα του φιλήσω τα χέρια. Orn. Early game may be a little bit tough for the Sejuani. We'll have to see. Και απλά του στέλνεις πίσω στην κουλάκ. Ναι, το παίζει και αυτό. Το παίζει και αυτό στο solo queue, ο Broken Blade. Παίζει set. Top lane. Kind of like it. I have no idea how. Το έχει πρακτισαρισμένο, παιδιά. Γενικά ο Broken Blade παίζει full περίεργα picks. Δεν φοβάται να τα βγάλει στο stage. Set είναι ήδη στο Rift. Κυρίες και κύριοι, μπορεί το τελευταίο prediction για σήμερα. Ποιος κερδάει το Game 2, θα είναι η Mkoi ή θα είναι η G2. Πείτε μου τώρα ποιος πιστεύετε ότι κερδίζει. Πάμε λίγο. Let's go G2. Πείτε μου ποιος κερδάει. Λοιπόν, παίζει με το κλασικό build, δεν παίζει κάτι πιο περίεργο. Αϊ. Stride Breaker, Sterax.
Warden's Bloodmail, έτσι λέγεται. Overlord's The old Bloodmail. school Cassante moment. Definitely Just feels 10 like times harder to pull off. just 10 times harder to Λοιπόν, pull off. G2, άλλο ένα ρε φίλε έτσι Probably clean game όπως Yeah. πριν. Όχι, κλείσα το But chat. again, we'll see how the 1v1 matchups. Again, in our last Άλλο ένα game, clean late game phase, όπως πριν. despite how well Εγώ είμαι the front χαρούμενος. point topside did not really matter in the end. I'm super happy. All about the fights, all about the setup, all about these side lanes. It might be once again. Let's go. Φύγαμε Rift. Versus Jojapune on this Talia. And now it's BB on the spicy counter pick into Mirwin. A little bit of sides reversed here. We'll see Το if he's set, ρε able φίλε, to μου αρέσει. Νιώθω ότι θα είναι ένα pick που μπορεί να μας απασχολήσει λίγο. Στο μέλλον. Και εδώ με την Αμπέσα, ασπίδα ο ένας, ασπίδα ο άλλος. Ακόμα το ποιος μετράει έχεις. Ποιος μετράει. Ποιος κερδάει. Είναι το σλόγγαν μου. Adam did seem quite informed, especially in that game 1 on the Aurora. Yeah. It's winter arc. Λοιπόν, η Άρη, θέλω να δω αν πάει το build που ανέβασα στο TikTok, γιατί θα το έχει δει από εμένα, ρε φίλε. Γενικά ο Caps ξέρω ότι βλέπει τα TikToks και μπορεί να κάνει copy-paste. Είναι Άρη Ζινζάου, πολύ ωραίο κόμπο. Μπορούν ο ένας να στάρουν τον άλλον. Ο draft Mkoi είναι ok. Είναι ok. Δεν με τρελαίνει γιατί βλέπω ρε φίλε τρόπους όπου μπορούν απλά να τα φάνε όλα. Οι άλλοι έχουν τρομερό engage pick. Δηλαδή έχεις Άριας, Nautilus, Xin Zhao. Αν πιαστεί κάποιος και ο Τζότζο εδώ πέρα παίζει να υποφέρει πολύ. Ο Τζότζο παίζει να έχει 5 deaths στο τέλος του game. 5-6 deaths. Και δεν το λέω για υπερβολή. Περιγράφεις πολύ ωραία τα fights, θα μπορούσε να γίνει caster. Μακάρι ρε φίλε. Αν μπορούσα να συντηρήσω την οικογένειά μου με το cast, θα το έκανα. Αλλά τώρα στο stream. So I imagine pre-6, this matchup sucks for Mirwin because Ambessa's cooldowns are so long and set. Okay, good start. You know, his passive, his regen, all that. G2 οι Rogue. Bro, οι Rogue δεν υπάρχουν, άστος. Οι Rogue είναι delete. For G2 bottom lane. Supa going for the lethality route. Which is Even trades σχετικά. Ο Τζότζο έχει τσανκάρει το τελευταίο ποτάκι. Ο Caps ακόμα το κρατάει. good for getting mid priority. That'll be big in the mid game, but man, killing Skewmon or Brokaway with lethality Varus is. I mean, the thing is they don't really Δεν είχαν οι Rogue Asnot. Οι Rogue είχαν Nautilus. So I think it's definitely Είχαν the και right Nautilus option. I think σίγουρα. it's hard to auto-attack against this mobile G2 comp. Sure. Γιατί νομίζω ότι ήταν As με κάτι άλλο πριν. From the Ambessa, from the Talia. Σατ, πριν είχαν As μαζί με τι. Του trade, του κάνουν και το ignite, του παίρνουν το cleanse. Πάρα πολύ damage πάνω στον Supa. Handsome μέχρι τον μπισκότο. Το τρώει. Δεν νομίζω ότι ήταν As. Δεν νομίζω ότι ήταν As μαζί με Nautilus. Flash για flash, clean. Και τώρα ο Supa είναι λίγο περίεργα. Γιατί πρέπει να παίξει χωρίς να έχει κανένα mobility spell, ούτε cleanse. Θα υποφέρει. No problem. You said it with so much caution. Like you forgot for a brief moment what a ward looked like. Backflick from Jojapune, now he has no mana. This could get awkward very fast, but Charm Flash traded for Flash. And that's very good for the Ahri here. As she hits that level 6, you can just ult Είχανε forward. As Alistar, by the way. That'll be a kill for G2. Yep. Skewmon in the area, again, makes it so easy. As Alistar. But this is definitely not the start that Mkoi was looking for. Bot lane potentially in a vulnerable state due to the missing flashes. Mid lane. As Alistar και άλλοι είχανε Brom. Extent of a 1-for-1 trade, given the context that you mentioned about Ahri's ultimate. Λοιπόν, πιάνω το wave. So, Λίγο καλύτερο recall για τον Varus. Αν μπορούσαν να κόψουν τον Varus εδώ είναι huge. Αλλά δεν κάνει ο Ελγιόγια. Ο Ελγιόγια κατά... ο Supa σταμάτησε μόνος του. Εδώ, αν δεν σκοτώσουν τον Labrov, είναι huge για τη Mad Lions. Ήταν huge για τους G2. Αλλά σκότωσαν τον Labrov. Μπορούν να πάρουν το first blood. Ο Ελγιόγια κάλυψε στο play. Κατάλαβε το πόσο greedy ήταν εδώ πέρα για να σταματήσουν τα recalls και να παίξουν το fight. Οπότε έκανε cover. Και με το cover πληρώνονται με το kill.
gets the first blood as well. Nice to balance out the time it took in the gank as we see the top lane trades. Mirwin still just retreating. Level 5 cooldowns looking decent at least. Καλό damage από Mirwin, προκάρει και τα κράσει πάρα πολύ όμορφα. Oh, caps up! Ωραίος ο Τζότζο. Κρατάει το range του, ωραίο sidestep, δεν έφεγε κάτι έξτρα. Το kill πριν πήγε στη Σετζουάνι, όπου είναι πίσω στο farm, οπότε το kill μεταφράζεται σε gold lead, αλλά σχετικά μικρό gold lead. Και ο Βάρος πήγε TR Botes Longsword. Οκ, καλύτερο buy από την Asa, αλλά η Asa έχει gold πάνω της. Θα είναι ενδιαφέρον παιχνίδι. Το πέρα σε Τζουάνι καταλαβαίνει ότι μπορεί να κάνει counter jungle, μπορεί να κάνει counter jungle και μετά να πάει κατευθείαν στα voids. Ο Skewmon, παρότι είναι μπροστά στο farm, με το να χάσει ένα camp δεν τον βοηθάει. Πρέπει να πάει και αυτός για counter jungle, που μπορεί, γιατί έχει vision πάνω στα Raptors αν χρειαστεί. Wait, κάνουν full cross. Άρα είναι full cross, αλλά η Sejuani κάνει full counter jungle. Δεν παίζει για το objective, δείτε. Εδώ ο Skewmon τι πιστεύει, πού πιστεύει ότι είναι η Sejuani. Γιατί δεν παίζει για να την μπλοκάρει. Λέει στο top, BB πάρα πολύ low, έχει ακόμα ε και είναι σε range για να σκοτώσει. Και γι' αυτό πρέπει να φύγουν μακριά, σέβονται την ασπίδα του. Και απλά την κάνουν. Ω, εγκατέλειψαν τον Σούπα! Πρέπει να γίνει dive εδώ γρήγορα. Γιατί μετράνε δεύτερα μέχρι να έρθει ο Άλβαρο. Minutes του Άλβαρο. Εδώ τι κάνεις, νομίζω ότι ο Skewmon παίρνει άγκρο. Ο Skewmon και δεν έχει πάρει άγκρο. Οκ, παίξαν για το 1 for 1. Δεν παίξαν για να μην πεθάνει κανείς. Ενδιαφέρον. Σούπα, σούπα. Γιατί είδατε, ξεκίνησαν το dive με ignite, οπότε ο Labrov είπε let me die. Οκ. Μόλις θα το build και την Άρια από το TikTok, πώς θα σπαμάρει ability σε αυτό το ωραίο για το Leandris, δεν έχουν ability haste. Έχει μικρά cooldowns, έτσι κι αλλιώς. Τα abilities της έχουν υπερβολικά μικρά cooldowns και επειδή μαξάρεις W δεύτερο, το W σου έχει πολύ μικρό cooldown. Επίσης. Awkward. Hello Godwins. I'm seeing a Yuntal Ash, finally. I've been wanting to see it for a while, but we've just been seeing Kraken every single δεν πηγαίνει game. αυτό. But I think Yuntal is way better when you can get that BF sword. And finally we have Hansama building it. Wow! So let's see his BPS this game. He's gonna go crazy. Got some nerdy 80 carry stuff, but I'm excited. Πήγα βόλτα, γύρισα και είναι ακόμα εδώ. Μα λέγε στριμαρό, οριακά 8 ώρες και 1 τέταρτο. Δεν είναι καν από τα μεγάλα streams που έχουμε κάνει. Ωραίο hook. Ο Broken Blade έχει ulti. Προσπαθεί να κάνει τη Sejuani ulti. Bong! Θα πάρει το flash. Πόσο damage κάνουν τα autos του ρε. Πάου! Oh my god, αλλά ήρθε με το χείλο Ρακάν. Ο ήρωας από το πουθενά. Ah, fuck. Unlucky. Αυτό ήταν unlucky. Δεν θα πω ψέματα. Το damage τώρα ήταν αν αρκετό. Και έζησε ο Ελιό για υπερβολικά low με ένα auto. Αύριο του Νοάβρη έχει πάλι λεκ. Πάλι λεκ. Παιδιά, ο Σετ έκανε υπερβολικά πολύ damage μετά από αυτός. Εδώ. Ο Ρακάν το έπαιξε clean. Το έπαιξε super clean. Όχι, απλά roams κάνουμε, δεν ήταν swaps. Ήταν δύο support να κάνουν top. 500 gold διαφορά, ο Σούπας έχει κάνει cleanse. Αλλά βλέπω ότι η Άσε μοραγούς ήταν full low HP. Η Άρη πηγαίνει εδώ το Fages chat. Ο Caps έχει δει TikTok από το DL Nero, γνώμη.
really big for Varus again. Likely to build the Swift March. Huge. Bro, caught here, level 5. Good initial dash back. Oh, you're dashing out. Περιμένει στο Caps. Έχει ακόμα 2 dash. Κάνει για να κλείσει τον gap. Πετυχαίνει damage στον Jojo. Ο Jojo πρέπει να κάνει flash από τον τοίχο. Caps έχει ακόμα dash. Μπαίνει μέσα με το flash. Πετυχαίνει το Charm, αλλά δεν έχει Q για να πάρει το kill. Ακόμα και να πάρει το reset από την άλλη. Δέχεται stun από την άλλη. Το Orb of Deception δεν μπορεί να σκοτώσει ακόμα. Ο Jojo είναι ζωντανός. Κανείς να σκοτώσει τον Jojo. Ζουνε όλοι με 10 HP. Double kill. Ο Hans Bamba τι κάνει εκεί. Απίστευτο. And Mkoi are just kiting it out beautifully, able to trap Caps in, and they just Εδώ νομίζω ο Caps υπερτίμησε τις δυνατότητές του. Δεν είχε damage να σκοτώσει. are so close, but they can't quite finish it, and it's not enough despite Caps playing it really nicely, able to chase them down. It is 2 kills going over the side to Mkoi once again. Super backing up. Πώς να δείξουμε στη Riot ότι έχουμε κόσμο όταν το κάθε ανάγκη ανοίγει στην που έχει αγώνες. Τι να πω. Κατάλαβε ότι θέλει κάνει. Τι σημασία έχει ποιος ανοίγει stream. Αν κάποιος θέλει να δείξει να δει το παιχνίδι, θα δει το παιχνίδι. Ο Μπίμπι παίζει με 1500 ευρώ skin. Δεν έχει 1500 ρε. Λιγότερο είναι. Νομίζω. And for me, the question is, can Labrov bounce back? Because we've seen Λολολολολολα. Hook. Blind hook. Το έκανε. Τον μύρισαν φίλε. Βρωμούσε το γουρούνι. Σαν down σε ποιον. Στην As. well, Labrov can bounce back, I suppose. Ας πούμε μαλακή αυτό. Δεν είναι μαλακή ρε φίλε. Για ποιο λόγο. Δεν μπορείς να πεις στον άλλο να μην έχεις stream γιατί έχει ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Θα ήταν πάρα πολύ random. Το θέμα είναι να θέλει ο κόσμος να δει το πρωτάθλημα. Αν δεν θέλει ο κόσμος να δει το πρωτάθλημα, δεν έχει σημασία. Σε Τζουάν έγινε bacon. Τώρα που είπες bacon, φίλε, όμως με δαιμόνισες, το καταλαβαίνεις αυτό. Με δαιμόνισες, θέλω λίγο crispy bacon. Σκοτώστε πάλι τη Σέτζου. Το shutdown είναι huge, γιατί η As παίζει με Yuntal. Και επειδή πήρε bulk gold, θα μπορέσει να κλείσει το Yuntal στην ώρα της. Labrov! Ο Labrov είναι τη 0-4, Κακό. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έκανε άρο κατευθείαν με τον Alvaro. Για να το κάνει knock από Q. Αλλά μπαίνουμε μέσα. Bacon! Έτσι. Τι έπαθε. We're gonna need to replay that. I think the picture-in-picture was there, but I was locked in on mid lane. Yeah. Good peel coming in from Alvaro, but ultimately still mid jungle down. Wait, η Άρη πήρε solo ball. So it's only gonna get harder to get away. Δεν θες Game 3, γιατί ρε φίλε οι G2 πρέπει να δείξουν λίγο τα δόντια τους. Οι G2 δεν θα πρέπει να πάνε Game 3 με τους Mad Lions. It's like how does a player do when they fall behind? Are they able to kind of bounce back or do they just completely lose it? Okay, είναι μια ομάδα που θα στείλουμε με Sai και θέλουμε να είναι όσο έτοιμοι όσο γίνεται. Okay, Skewmont, αυτό ήταν λίγο σας. Okay, θα ομολογήσω. Αλλά η As έχει carry potential. Είμαστε ακόμα στην delusion ότι η G2 είναι relevant. Η G2, no offense, ακόμα και κατά τη διάρκεια του first stand ήταν καλύτερα από τους KC. Σας λέω, όλο αυτό που έγινε στον τελικό ήταν ένα fluke. Ήταν επειδή οι G2 τρόλαραν τα scrims και έδειξαν τα πάντα. Η G2 είναι ακόμα νούμερο 1 ομάδα. Και εσύ γίνεται κάποιος να πάει με Sai. Αν δεν βγει το 2, το θέμα είναι, η ερώτηση είναι τι θα κάνει Fnatic. Γιατί αυτή τη στιγμή η Fnatic παίζει το... Ποια, ξέρεις, αν εγώ παίξω καλά, εσείς, ούψ, πρέπει να μείνει εκτός. Ωραία sidesteps. That's a lot of patience. Did he hit the back half of that Q? No, I don't think so. That's the only thing he missed. He hit everything else. And that charm. Okay, look.
Δεν ήταν και το πιο clean, αλλά εντάξει ήταν πολύ clean η αρχή. Είναι στο χωριό της Ευρώπης. Το χωριό της Ευρώπης έδειξε ότι δεν έχει αντίπαλο στον υπόλοιπο κόσμο, εκτός από την Κορέα, οπότε δεν θα το έλεγα και χωριό. Αν η Κίνα είναι όσο αδύναμη όσο έδειξε, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Γιατί και η Κορέα 3 ομάδες έχει. Η Κίνα δεν μας βλέπει. Ναι, η Κίνα δεν έλειπε κανέναν φιλέ. Γι' αυτό κέρδισε 2 παιχνίδια στο first stand. Κέρδισε 2 παιχνίδια. Κρίνησε από ένα τουρνουά. Και από τι να κρίνω. Κυριολεκτικά έστειλαν τη νούμερο 1 ομάδα τους, τη νούμερο 1. Και αυτή η νούμερο 1 ομάδα κέρδισε μπόρ την Αμερική. Μόνο. Γιατί χάλισε στο first stand. Βρίσκουν ρε φίλε μπλόκο μπροστά τους. Σας λέω, μένουμε πάρα πολύ σε name values, okay, και βλέπουμε κάποια ονόματα και πιστεύουμε ότι επειδή αυτά τα ονόματα παίζουν, θα είναι και η καλύτερη ομάδα. Still available for Supa and Labrov, very hard to lock up. Both sides with 1 feat for themselves. Next objective of any kind that is not a tower will result in the feats of warfare going over. Good flick back from Jojo. Οι BLG άλλαξαν το setup, έχουν τώρα τον έναν jungler. Ζορίζονται σε κάτι random games, οι BLG έχασαν από τους Weibo στο group. Έτσι, γιατί έχασαν από τους Weibo. Whatever. Δεν ξέρω τι γίνεται στους BLG, δεν ξέρω ποιο είναι το mental. Where are the waves for Mkoi? The same place they've been, I think, for all of this mid game, which is under their own tier 1s or lack of tier 1s. So, mid game, you know, they get a big objective. Οπότε το MSI είναι το μόνο που τους σώζει, γιατί θα στείλουν παραπάνω ομάδες. But for right now, G2 having that back pocket win condition of the soul of a Hextech soul in the second game is excellent. Μικρή διαφορά στο gold, αλλά η Άρη έχει decent items. Ακόμα δεν είναι για να fight Άρη full, αλλά έχει decent items. Έχει καλό flank. Wait, το Varus το παίρνει exposed. Α, τώρα η Άρη είναι πάρα πολύ tanky. Η Άρη και focus να την κάνεις, δεν πεθάνει κατευθείαν, επειδή έχει αυτά τα items. Ο Labrov. Ω, Θεέ μου, το Varus έπιασε τους πάντες. Το Varus έπιασε και τους απογόνους μου. Το Varus είδε το μέλλον και έπιασε 5 άτομα chains. Όπα, μπίμπι! Μπίμπι! Παραλίγος. Πήγε να κάνει κάτι πολύ fancy εδώ. Ωραία chains. Πολύ δυνατά chains. Ένα καλό blind pick για top lane. Garen. Οκ, και τι θα πάρουν soul point η G2. Το As είναι ακόμα δύναμο. Εδώ περίμεναν ότι θα σκοτώσουν κάτι. Οκ, τρομερό hook. Αλλά ο Supa φλασάρει και μετά δείτε εδώ. Όλοι είναι stunned, perma stunned, δεν κουνιούνται για 3 δεύτερα. 4 δεύτερα. Broken Blade, αν έπαιρνες το πέρα double kill, θα είναι highlight. Θα είναι highlight. Also, I don't want to overvalue Boots 3 here, but both Varus and Set really wanted Swift March, and now only one will get it. 4-1-4 for Supa. Ο Skewmund έχει κάνει μερικά πολύ περίεργα plays. Το Xin Zhao δεν έχει λειτουργήσει ακόμα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι κοντά στο να λειτουργήσει. Γιατί εδώ, παρότι πήγανε με το combo που πήγανε, δεν έχουν το damage. Η Άρη δεν πήγε το full clean build. Η As πήγε πολύ scaling build. Οπότε εδώ πέρα ο χρόνος τους είναι λίγο μετρημένος. Θα έπαιρνε tower ο άλλος. Ωραία, οι διαφορές είναι στο AD. Η As θέλει 2 items, έχει το Unital, οπότε το gold value είναι πάρα πολύ ψηλά. Μετά δεν σε αγοράζει. Η Άρη με αυτό το build είναι spam και πετάει charms. Okay, δεν είναι για να σκοτώσει ο ίδιος. Απλά επειδή παίζει αυτό το build, δεν υπάρχει ρίσκο ότι θα πεθάνεις. Είδατε πριν έφαγε τα πάντα, κυριολεκτικά τα πάντα ρε.
Και δεν πέθανε γιατί δεν είναι squeezy. Το charm ήταν crucial. Οπότε μόλις βγάλεις και το τρίτο αντικείμενο έχεις 3.500 HP, έχεις decent AP, έχεις το extra damage από τα items και μετά charms. Αλλά όντως δεν γίνεται να πεθάνεις. Και είναι και πολύ καλό gold value το build, πάρα πολύ καλό gold value. Γενικά το Road of Fates είναι από τα καλύτερα gold value στο παιχνίδι. Όλοι σκυλάρ, γιατί δίνει επίσης το ολόκληρο XP που πρέπει να θυμόμαστε ότι μπορεί να μην φαίνεται, αλλά το XP έχει gold value πάνω του. Γιατί βλέπετε, ο Caps θα χτυπήσει 14. Οπότε σίγουρα θα πάρει το level 14 προς 15. Αν καταφέρει να βρει ένα level ολόκληρο στα επόμενα 2,5 λεπτά, θα πάρει level 16 spike. Δεν νομίζω ότι δεν υπάρχει τόσο XP στο map. Και ας παίζει side, πρέπει να πάρει kills. Ο Skew εδώ τι κάνει χωρίς flash. Βέβαια το Veigar πολύ mobile, αλλά πιστεύω ότι είναι καλό σε κάποια μάτια. Το έχουμε δει και στην Αμερική να παίζεται και είχε πάρα πολύ καλό value. Θα κρασάρει. Τι κάνουν οι G2, τα εγκατέλειψαν όλα. Ούλα. Για να δούμε αν οι G2 έχουν αυτό που χρειάζεται. Γιατί αυτό το game είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να το γυρίσεις κιόλας, σχεδόν αδύνατον. Κοίτα, ο Caps φαρμάρει τα sides. Αλλά βλέπετε, είναι 14 μισό. Εντάξει, κοντά στα 16 θα είναι. Αλλά η διαφορά στο AD είναι η μόνη διαφορά που μετράει. Από αυτές που βλέπω, οι υπόλοιπες διαφορές είναι irrelevant. Πήγε με το Hull Breaker ο Broken Blade. Άρα μπορεί να τον δούμε να μένει στο sidelane για πάντα. Και με τις μπάτσες κερδίζει για τα 1v1s. Στο Labrov, αυτό το game δεν ξέρω. Στο προηγούμενο game σίγουρα ήταν πολύ πιο hot με τη Rel. Τώρα εδώ έχουν κάνει μερικά moves, έχω πεθάνει 2 φορές στο bot. Και για το dive το οποίο φόρσαραν. Τι κάνει ο BB? Flash, ulti, W από Broken Blade. Αλλά τον πιάσανε. Γιατί να το κάνει αυτό ως set? What? Δεν χρειαζόταν ποτέ να το κάνει αυτό ως set. Ήτανε πάρα πολύ awkward. Βας? Οκ, δεν τιμωρούνται, παίρνουν και ένα flash. Δεν είναι τραγωδία για το τέλος όλων, αλλά πάλι. Pushing that top wave so they have a little bit of side lane threat, a little bit of side lane pressure. 2 items essentially completed across the board for everyone in the game except for supports. So if you can get a 5v5, ναι, τα spikes είναι ok για να παίξεις fight τώρα. However, Broken Blade just now respawning. The good news, a member with TP, but the Drake is already gone. Mkoi not going to overcommit for an Otacon here. Now I question what is the win con for this G2 comp because the set. Οι G2 μπορούν να παίξουν πολύ διαφορετικό playstyle αν θέλουν. Ο Caps πήγε 16 by the way, είναι 2 levels μπροστά. Και αυτό δεν φαίνεται στο gold. Πήγε 16. Μήπως να πάει 16? Ναι, ο Ελγιόγια βγάζει όλο το HP. Ελγιόγια πόσο HP θέλεις? Ναι. Βαφαρισμένο το... Cleanse από το Hans. Έχει ακόμα spellshield το Supa και επειδή έχει spellshield το Supa ο Labrov δεν μπορεί να κάνει ulti. Flash από τον Hans. 2 summoners κάτω. Ο Caps μπορεί να πάρει 16 από το wave αλλά δεν πάει στο wave και τώρα ο Hans summon λίγο cook στο fight και αν φάει ulti αν μπες από το κυνηγάει. Έργο, αυτό το spellshield σώζει τον Supa full. Οι G2 εδώ πέρα πρέπει να αποφασίσουν. 6 voids! Power spike. Πρέπει να δούμε ένα fight. Πρέπει να δούμε ένα fight γιατί ακόμα δεν ξέρω πώς ακριβώς θα πάνε αυτά.
Ο Βάρους στον back έχει item. Now Mkoi, solid gold. Και εδώ είναι όπου η διαφορά, δηλαδή τι είχε Hammer και TR. Η διαφορά είναι whatever με το Hammer και TR. Τώρα η διαφορά είναι ολόκληρο αντικείμενο. Δηλαδή, δείτε το build του Caps, okay, δείτε το build. Τανκάρι, είναι half HP και αν συνεχίσει το fight, χιλάρει κιόλας. Oh, wait. Σκούμον! Κάτσε, αυτό γιατί φαίνεται να δουλεύει για τους G2. Oh, δεν έχει ulti ο Caps! Μπορεί να μπει μέσα η Αμπέσα. Αυτό, δεν μπορούν να τον μπλοκάρουνε. Πιάσαν τον Caps. Caps is dead. Ο Άλβαρο είναι low, αλλά ο Broken Blade δεν μπορεί να πάρει άλλο kill. Ο Σκούμον μένει low και ο Han Sama τώρα μπαίνει μέσα στο fight και δεν έχει κι Arrow. Πολύ καλό ulti. Έπρεπε κάποιος να μπει πίσω από τον Caps. Και να τρέχουν σε ένα περίεργο σημείο που ένας είναι μπροστά και ένας είναι πίσω. Γιατί εκεί πέρα ήταν πραγματικά free. Οκ, και τώρα έχεις full τριαντάφυλλα. Γυρνάς πίσω στο XP. Γιατί μαζεύεις όλα αυτά τα τριαντάφυλλα όπως είπαμε. Έχουν πάρει, τα λέει κάπου. Δεν λέει πόσα είναι, αλλά έχουν 46. Οπότε είναι σχεδόν το level ολόκληρο. Και βλέπετε ότι κλείνει λίγο το gap. Είναι μπροστά στο AD, είναι μπροστά στο top. Εκεί πέρα είναι όλο το XP τους. Είναι μπροστά ένα level σε κάθε ολόκληρο στο build. Ένα level ολόκληρο. 3.000 gold. Αντικείμενα ολοκληρωμένα. Οι G2 φαίνονται λίγο πιο χαμένοι. Because it's a common term that people use all the time. Okay, I'm just saying it's a little fraudulent. Okay, boomer. Don't boomer me, Mr. Bakugan. Εδώ το Hull Breaker δεν έχει το ίδιο passive με παλιά. You know that's where I got my name from. Really? There was a guy in it called Spectra or Spectre, I don't remember. And then I really like Jack from Jack and Dexter. It's a great game. All right, we're back on the same page, but you can't call me a boomer. You've just quoted two things that are very old now. Well, when I was a kid. I was also a kid when those games came out. Okay, look. Σκέφτομαι τι μπορούν να κάνουν. Και νιώθω πως η As δεν μπορεί να βαρέσει κανένα fight. Γενικά, σε όλο το παιχνίδι δεν μπορούν να βαρέσουν οι G2. Γιατί παίζουν pick comp και δεν κάνουν picks. Δεν έχουμε, είδαμε λίγα picks, πήγανε κάπως ok. Και από εκεί και πέρα τα picks έχουν σταματήσει. I mean, the thing that G2 really needs is a Caps miracle. Is setup. They can't get set up if you're just losing in pride. Όταν αρχίζει η LCK 2 Απριλίου. 2 Απριλιά. Και όχι, δεν είναι αστείο. You're so funny. Such a funny. I'm hitting him for those of you who can't see. Just for context. Oh, είναι cooked. Yeah, they need setup. They need Caps to have his ultimate, which he does not have. Πρέπει να τελειώσει όλο του Caps και να γυρίσει το cooldown. Λίγος και μπορέσει να παίξει. Γιατί χωρίς flash με τι γίνεται. Τετάρτη πρωί έχουμε μπαμπάτσικο co-stream. Πολύ δυναμικό. Yeah, he's kind of weak side here with Supa and Alvaro showing on that bot side. Infinity Edge here picked up around Sama. Το Σκούμον solo game τρέχει να σωθεί. Level 13. Εννοείται πως θα έχουν πρωινά. Όχι για όλα τα games, αλλά για τα καλά games εννοείται πως θα ανοίγουν. Infinity Edge στην Nas. Αν ήμουν η G2 θα φάιταρα τώρα. Αν ήμουν η G2, ό,τι έγινε πρέπει να φαϊτάρεις. Γιατί απλά δίνεις και δεν ξέρω τι περιμένεις. Γιατί η G2 δεν είναι ότι έχουν και τρομερό scale. Αλλά ούτε οι άλλοι έχουν. Ναι ρε, ο Σετ κάνει έμπροντα με τους πύργους. BO3 είναι Κορέα, ναι. Το πρωί έχει χλε Genji, 11 το πρωί. Η μαλακή είναι το game των T1. Πρέπει να δω πώς θα προλάβω να το δείξουμε. Θα πω η μεγάλη Genji θα αγκαπάρει τους χλε πανεύκολα, πανέμορφα, οικονομικά. Please. 3 items caps. Well, I don't view League quite like that.
Αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν μπορεί κάποιος να κάνει κάτι με αυτά τα items. Με το πάλι Smash AD Carry θα παίζουν και οι δύο. T1 Παρασκευή, αλλά θα παίζουν και οι δύο. Μπουστάρει και το budget των Δράκων. Ναι, μπουστάρει το budget των Δράκων, μπουστάρει τα Voids. Οπότε οι Mkoi έχουν 3 δράκους, 6 Voids, όλα αυτά μπαφάρονται. Απίστευτο. Λέει G2 ρε φίλε πάνε πάρα πολύ passive. Και δεν ξέρω ποιο είναι το play σου τώρα για να κερδίσεις το game, γιατί δεν έχεις προσπαθήσει κάτι εδώ και πάρα πολύ ώρα. Το ADC σου είναι στο πιο even state που θα μπορέσει να είναι. Το mid σου το ίδιο, οι junglers το ίδιο. Παιδιά, αν δούμε λίγο, η διαφορά λέει 3.000 gold. Είναι even σε όλα τα roles, όλοι αυτή τη στιγμή. Οπότε οι G2 θα έπρεπε να ψάχνουν πώς μπορούν να παίξουν το fight. Είναι ρε παιδιά, γιατί θέλουμε να πάρουμε kit επιβίωσης. Τι να πάρουμε? Ο Caps θα θέλει αυτά τα charms και τώρα έχασε ulti. Ωραία, τώρα με τον Caps να μην έχει ulti είναι καλό σημείο για να φορσάρει η Mkoi. Λαμπόρο! Flash ευθεία. Δείτε το set. Ο set ματσάρει μια ολόκληρη ομάδα. Να προμηθευτούμε kit Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να το pick. Hey! Hey! Μπρο μου πέθανες. Χίλια συγγνώμη που στο λέω, αλλά πέθανες. Θα το παίξεις στο game. You just pay attention to Alvaro. It's the secondary E you're looking at. So here comes the first E, On and then look at E, the board. On the δύο board E. here, he gets stuck for some reason. And I don't know if it's like your player character. Έλα ρε φίλε, σιγά το bug! Σιγά το bug! He's like, oh no, Ilyoya, I'm stuck. And crucially, he realized Step brother, Ilyoya, I'm stuck. That's why he's saying you're that's what he I don't know said in why his you're moment to actually have the comms. I don't know where you're laughing. But yeah, crucially. Ξέρεις κάτι, το Arrow τον πετύχαινε έτσι κι αλλιώς. Οκ, το Arrow τον πετύχαινε έτσι κι αλλιώς. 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 Jesus. Jesus. Πάμε game. Δεν παίζει jungle, παίζει bot. Κάνει counter jungle με σύντρα. Αν ξέρετε να παίζετε μαζί του ρε φίλε θα κέρδιζε κιόλας, αλλά είστε trolls. Τώρα φέρετε μόνο του. Έχω δει 3 million Heimer με 1% win rate, 300 games. Faker. Legend. Αυτά τα counts θα πρέπει να είναι instabans. Instabans. Έχει κοπέλα του το silver και δεν θέλει να παίρνουν duo. Βας. Λέει η κοπέλα του πρέπει να παίξει με τα account με ένα game και παίζει σύντα και το τρέχει. Δεν ξέρω, αλλά ακούγεται πολύ troll. Μέσα στο game δεν φαίνεται unplayable για τους G2. Η As, Last Whisper πρέπει να κλείσει. Δεν ξέρω γιατί δεν πήγε Last Whisper πιο νωρίς και πήγε Crit. Κάνει και τα χάνει. Παίρνει Ghost, Smite, Syndra, Bot και τρέχει το game. Λογικά παίρνει τα counter των Jungler και τέτοια φάση. Θα του κάνουμε VOD review. For the side of Mkoi, Rakan basing for wards and Knight's Vow might give G2 an opportunity to face check. Να σας τον δείξω μετά, οκ. Θυμήστε μου να σας τον δείξω. Ωραία damage η Αμπέσα. Ουφ. Α, η Αμπέσα κάνει 1v9. Η Αμπέσα κάνει 1v9, ρε. Τι είναι αυτό που βλέπω. Ο Σετ τώρα πηγαίνει Bloodmail. Τέταρτο item. Καλό W.
Oh, κάψας, κάψας. Οκ, παίζουν το fight. Ω, το ultra καλό! Πι. Δεν σκότωσαν τίποτα. Με κοροϊδεύεις τώρα. Μαλάκα, Broken Blade, τι έπαιξες? Αλλά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα τώρα. Ο Caps δεν ξέρω που πάει. Έπιασε ουλτάρα, άπειρο damage. Αλλά η Αμπέσα θα κάνει 1v9 και η Αμπέσα πάει για το 1v9. Αλλά τώρα ο Σούπα είναι dead. Όχι! Broken Blade μαζί σου, εμείς οι πιστοί, οι οπαδοί σου, Ρελεβέντι. Αλλά θα πάρουν σε όλοι οι άλλοι, χάσαμε. Το Yuntal είναι καλό αν μπορείς να σκελάρεις, αλλά εδώ δεν είχε Last Whisper και πιάστηκε από όλη την Αμπέσα. Η Αμπέσα έκανε εδώ 1v9. Αν εδώ Han Sama φλάσερ, δείτε εδώ, αν φλάσερ το ulti Αμπέσα, οι G2 είχαν κερδίσει. Okay, εδώ, δείτε το ulti. Αν ο Hans εδώ φλασάρει, το game είναι over. Γιατί η Αμπέσα δεν έχει τρόπο να μπει μέσα στο fight. Και ο Hans φλασάρει μετά μπροστά και πεθαίνει. Ήτανε λάθος του Han Sama. Φίλες, ναι. Good flash by Super here, but followed by a great flash charm by Caps. But in the end, it's the Hextech Soul for the side of Mkoi. The strongest soul in the game. And especially with these champions, Hextech Soul με 4 Hextech. Slow down the side of G2. And look, the silver lining on this very cloudy game for G2 is the fact that the fight was Wait, τι βγάζει ο Set? Ο Set πάει Sojin. Ο Set πάει Sojin. Η Astor έχει LDR. Αλλά η Astor δεν έχει flash. Το έκανε το fuck up της πριν. Η τρολιά έγινε. Δεν έχει να λέει πολλά. Αλλά ήταν πολύ σημαντικό αυτό το flash, ρε. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Wait, ο Baron πέφτει. Προλαβαίνει ο Skewmond να φτάσει, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πρέπει να κάνει flash. Πρέπει να κάνει flash. Wait, τρόλαραν. Protect την As! Protect την As! Η As δεν έχει βαρέσει το ένα auto attack. Oh my god, Ambessa 1v9! Ambessa 1v9, μάγκες. Τους κατέστρεψε. Τους κατέστρεψε, ρε. Η As δεν βάρεσε ούτε ένα auto attack. Και μετά ο Mirwin κουβαλάει 2 fights σερί πάνω σε αυτές τις πλάτες έτσι. Ένα. Καλέστα Draven να φύρει. Θα το αφήσω με μπάσο, θα μιλάω έτσι. Από το πάρα πολύ κοντά. Είναι με μπάσο, γιατί σας άρεσε τόσο, ρε? What? Little femboys. Παιδιά, μπορώ να κάνω ράδιο. Η αλήθεια είναι πως θα μπορούσα να κάνω ράδιο εδώ πέρα στον Nero FM 69,9. Βλέπουμε, ακούμε τα καλύτερα games. Zyra στο first pick και ο Skewmond καλύτερα παίξει σε ένα matchup το οποίο έχει παίξει πάρα πολλές φορές στο solo queue τώρα και να εκτελέσει τον αντίπαλό του. Zaira. Η Zaira θέλει AD mid. Τι και αν τους κλέψει στην Τριστάνα. Λοκάρουν τον Δόκτορα Mundo, chat. Το έχω δει, μόνο μία ομάδα το έπαιξε αυτό. Ήταν από τις καλύτερες ομάδες του EMEA Masters, λεγότανε Team Phantasma. Παίξανε Mundo Jungle και πήγε εξαιρετικά, μπορώ να πω. Και εδώ πέρα ο Skewmond θα το πάρει ή αυτός ή ο Broken Blade. Ναι, ήθελα σε AD mid, Corki ή Tristana είναι η επιλογή για το mid. Με τον Yone να είναι εκτός. Δεν μου αρέσει καθόλου τον μπάσο. Το χαμηλώνω λίγο. Θα το πάω εδώ.
Και ο Τίμο είναι πάρα πολύ καλό πικ. Αν το σκεφτούμε λίγο παραπάνω. Θα το πικάρουν όμως, δεν ξέρω. Αγχώνομαι, θα πάρουμε Τίμο. Όχι. I'm sorry, I just Brom blind here. They're kind of they're saying Wait. they're daring Brom G2 to με pick a range Zyra? support. They're saying Labrov, you ain't got it. You ain't able to. Labrov. Bardi Karma, bro. Just do it. that much setup. You have a Mundo who has no CC. Ρε φίλε, το Brom blind δεν ξέρω να με τρελαίνει. I like Nico. Nico, a little bit more CC setup. Yeah. You have to play something. Και είναι Brom με Zyra, που η Zyra θέλει setup. Η Zyra θέλει κάποιον να πετάει τα σισιά. This lane phase unscathed. Αν δεν τα πετάει κανείς, είναι πρόβλημα. But the Nico will be locked in. The assumption is support to pair alongside Han Sama's Caitlyn. Very powerful 2v2. And see if kind of a gamble, to be honest, here from Alvaro is punished. Yeah, I'm curious why he felt the need to play Brom. Like normally when you see Caitlyn, you never really want to look in Brom because she's so good with range supports. But guessing maybe the moon. Ωραία, δεν ξέρω πώς και δεν πήγαμε κάτι πιο. Καλά, ο Press είναι και τον Νίκο, πάρα πολύ poke. Οι αντίπαλοι έχουν μικρό range, πρέπει να κάνουν συνέχεια olins. Και ο jungle τους είναι Zyra, αλλά ο Mundo, όπως είπαμε, επειδή έχει πάρα πολύ γρήγορο clear για όσους δεν ξέρουν, μπορεί να ματσάρει τη Zyra. Όχι, να τη ματσάρει στην αρχή και να παίξει στο δικό του tempo και αυτός, χωρίς να βγει τελείως εκτός. Vamos, Αριανάρα! Αριανάρα! Τι έπαθα? Κασάντε Rumble. Κασάντε Rumble. Βγάζουν τα top lanes για να επιτρέψουν στον BBBBB. Παιδιά, opinions για Nocturne top flex pick στο 4. Πώς μας φαίνεται? Κερδίζει και ο Άρης 0-2 ομαδάρα. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Nocturne flex. Is the Mundo Look. still a flex? You brought up that obviously Jungle Mundo has seen a lot of success in the ladder. Top is still its most popular role. Is Close. there room to put it somewhere else? I mean, they could put Wait. the Mundo top, but given the fact that Mkoi banned Cho'Gath, it Melaki. seems like they're also expecting it. Victoraki. Unless it's a mid lane Cho'Gath ban. Victor. Victoraki στο mid λοιπόν. This is such a Άρα το mid pool είναι ακριβώς το ίδιο με το προηγούμενο patch, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Παίζουν ακριβώς τους ίδιους mid laners. It is suicide for Mkoi to walk in. Mkoi might respond. Ρε, εδώ ήταν insane γωνία. Knock top flex μαζί με το Mundo, έτσι ένα lax. Να τη Τριστάνα που λέγαμε, η Τριστάνα μπορεί να πάει και στους δύο ρόλους. Just leave you, but Double AP if you versus the Mundo. Just yeah, you need a really strong AD source top then, and with Sion, you're not getting that. So now Mkoi desperately needs a hyper. Τι μπορεί να παίξει ο τρελός, ρε φίλε, πες τα πάντα. Παιδιά, θα παίξει κανένα Jace απλά, να ξέρετε. question is, are they committed to that quirky mid lane? Λοιπόν, έχει full επιλογές, δηλαδή είναι Jace, Anivia ή Nar για μένα. Οκ, είναι Jace, Anivia ή Nar. Jace ban. Ου, όχ, τον πάνε ίδιοι. Nar. Ρε μαλάκες! Δεν αμπάν δεν είδαμε. Το βρήκα κατευθείαν το επόμενο πικ. Χαλαρώστε. Χαλαρώστε. Δηλαδή δεν είδα τον μπαν, εντάξει πάρτε το. Το βρήκα, πάρε Nar. Του το είπα εγώ. Τι θέλετε τώρα? Μην πονάτε. Μην πονάτε. Επειδή ο Νίρο ρε φίλε είναι Jungle Genius, Draft God, επαγγελματίας στο επάγγελμα. Άσε μας μωρέ. Πάμε prediction. Αυτό το παιδί πολυμηχάνημα ρε φίλε. Αν ήταν εκτυπωτής ήταν της Dell. Mkoi G2. Ρίχνουμε πόντους. Πάμε. Ρίξε λίγο πατούσες. Πάρε λίγο όμως. Όταν σε ρωτάει τι δουλειά κάνεις τις λες. Επαγγελματίας streamer θεία. Επαγγελματίας streamer. Και μου λέει μπράβο αγόρι μου. Σαν τον Guy Senat μου κάνει και λέω ναι, απλά σε άστρο. Και μου λέει σου. Και τα κερδίζουμε αυτά. Τσατ, βάλτε πόντους. Βάλτε πόντους. Τι άκουσα την αλήθεια. Τι πονάς. A lot more tools available. While Sion ulti is very hard to hit, Zyra E hard to hit.
Braum Q and ulti, hard to hit and hard to follow. But I will just say, Σινόμπι, θα σε παρακαλούσα, φίλε μου, να μην ρίχνεις ρατσιστικά σχόλια στο chat, οκ. and already we're getting Μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε, αλλά θα παρακαλούσα να μην ρίχνετε ρατσιστικά σχόλια στο chat. Ευχαριστώ πάρα πολύ. I like that. It's something that I've been talking about doing sometimes. Σκαρλάτε, θα φας πέρμαμαν, φίλε μου. Τι μαλάκι έγραψες, γάμο. And it's also really good into champions that just like Πάμε εκεί. Mkoi's comp don't have hard engaged tools. The Scion Πολύ λίγα άτομα το prediction, δεν πειράζει. Όσοι θέλετε ρίξτε λίγους πόντους. Σινόμπι, πρόσχε, φίλε μου, so the πρόσχε. Ghost actually gives him so much Θέλω λίγο να relief. χαλαρώσεις. Only thing is Έχεις in ξεφύγει. the early all-ins between this Tristana and Braum, he is going to have less Κώστα, HP φίλε and μου, without θα παρακαλούσα barrier. πάρα πολύ να μην ρίχνεις τέτοια σχόλια στο chat. Ευχαριστώ πάρα πολύ. the all-in potential here. Tristana rocket jumps first. Braum can follow. Λοιπόν, ο Μούντο έχει 3 λεπτά clear. Αν το κάνει σωστά. Okay. Αν το κάνει σωστά, έχει 3 λεπτά clear. Σκερόπουλε, θα ήθελα πάρα πολύ να ηρεμήσει λίγο με αυτά τα σχόλια, γιατί έχουμε ξεφύγει στο chat. Okay, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε μου. Πώς είσαι? Get an early cheese going on this Caitlyn and Mkoi can really swing the game and Γορίλα, δεν είσαι mod και το μποτάκι μπλόκαρε το μήνυμά σου. Το μποτάκι μπλόκαρε το μήνυμά σου. I'm wondering here if Elyoya can even just do the buff. Το ξέρω το Μούντο. Έχω παίξει Μούντο, ρε φίλε, full. Ήταν ένα patch που είχα παίξει 10 games Μούντο, το είχα πάθει. Now they're probably going to show and G2 should immediately realize that something is amiss here. Τα κοπάλι, Εσκερόπουλε, σε παρακαλώ, ρε φίλε, ηρέμησε, σε παρακαλώ. Αν σώμα. They're able to get the Hansama flash and now with Elyoya behind Εκεί ούτε σε βάπτιση δεν έχετε δει. something more. Τι δεν έχουμε δει? Hansama flash. Traded for Labrov flash and heal. Good for any potential follow-up plays. Again, Huh? makes the all-ins that much easier. And this is normally how a lot of these matchups go. Μπερδεύτηκα. Άξονα, έχω μπερδευτεί. Λοιπόν, ποιο είναι το ban μου? Λοιπόν, η Zyra έχει πάει για full counter jungle και ο Μούντο δεν έχει ιδέα, μπρο. Ω, έφαγαν το τυράκι. Έφαγαν όλο το τυράκι η G2. Όχι! Και ο Labrov δεν μπορεί να κλείσει το kill, θα φάει το stun, μπορεί να ζήσει και ο Μούντο εδώ καταλαβαίνει πως δεν έχει ζούγκλα και πρέπει να πάει κατευθείαν για counter jungle. And G2 I Ρε μα κουλ, τι γράφεις, που κολλάει αυτό? Ποιος πιστεύει ότι νικάει? Μετά από αυτό το play, guess they just thought η Mkoi είναι πολύ μπροστά. Οκ, γιατί ο Skew αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι even στο jungle clear, αλλά ο αντίπαλος του έχει πάρει kill. Και είναι αυτό που λέω, πώς γίνεται η Zyra, ακούστε με λίγο, η Zyra πώς μπήκε μέσα στο αντίπαλο jungle, έβαλε σπόρους και δεν την πήρε κανείς χαμπάρι σε competitive game. Θα τα λέω αυτά στο solo και θα μου λένε bro, ούτε η G2 κάνω recover. Βρε άντε γεια! Θα τα πάρει όλα κάψω ο Μούντο, αλλά το θέμα είναι ότι ο Μούντο δεν σε ποιο side παίζει. Ο Μούντο δεν μπορεί να κάνει κάτι εδώ. Και το clear του βγήκε 3-30. Παίρνει Μούντο για να ματσάρει το clear τη Zyra και να μην φας counter jungle και να μην κάνει invade. Και το invade το έφαγε. Οπότε το early game η χρήση του είναι εκτός. Βάλουμε το Manatee, ναι. Το καλό με το Μούντο είναι στο Zyra matchup πρέπει να δείτε λίγο το comp. Okay. Ότι η Zyra, αν είναι με τον Gorky στο 2v2, έχουν ένα CC εκτός από το ulti τη Zyra. Και αυτό είναι το ε. Οπότε ο Μούντο τρώει το ε και το περπατάει ευθεία. Που σημαίνει ότι η Zyra μένει λίγο πιο προβληματική εκεί μπροστά. Γιατί αν φάει μετά ένα μπαλντά είναι dead. Οπότε ο Μούντο έχει χρήσεις και αργότερα. Το θέμα είναι πως αν η Zyra βγει έξτρα μπροστά και βγάλει Liandris, ο Μούντο χάνει πολύ γρήγορα HP. Και δεν θες να πέσεις ποτέ στην κατάσταση όπου ο Μούντο σου υποφέρει σε αυτά τα λεπτά, γιατί ξέρουμε ότι το scaling του είναι extreme, ρε φίλε. Ο Μούντο σκελάρει απίστευτα. Ο Μυρουίνος, ο Μύρονας θα πάρει εδώ πέρα το flash. Έχει όλο το flash, ναι, στο jungle το μόνο character που αξίζει να πας πια ghost είναι ο Hecarim. Νομίζω όλα τα άλλα characters είναι καλύτερο να τα πηγαίνεις με flash. Αν δεν του χάσουν ενώ ο Broken Blade παίζει το OTP μου κάνω gift sub. Σε παρακαλώ Mkoi, σε παρακαλώ Mkoi, γάμισε του. Και Gwen. Bro, Gwen οριακά παίζεις με ignite ή exhaust πια. Εγώ σας λέω, το exhaust, ακούστε με λίγο, no joke, το exhaust στο jungle
Είναι super underrated. Οκ, για κάποιο λόγο ο κόσμος δεν πήρε ποτέ χαμπάρι ότι το exhaust στο jungle είναι insane. Ghost teleport. Ρε, όλη αυτή τη στιγμή exhaust teleport παίζουνε. Ωραίο play. Bonk, bonk, dead. Πάρα πολύ ωραίο play. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα από εδώ. Αλλά παιδιά, ναι, το exhaust στο jungle εγώ το έπαιζα από παλιά στην Σιβάνα. Και το παίζω ακόμα μερικές φορές. Όσο έχασε Ζάρα στον bot, οπότε βλέπω αρκετή. Γιατί έχει μείνει πίσω 2 camps. Θέλει απλά να περιορίσει το Caitlyn μαζί με τον Νίκο, γιατί είναι ένα lane το οποίο ρε φίλε βγαίνει full μπροστά. Και πρέπει να σκεφτούμε ότι παρότι το first blood, η Caitlyn επειδή είναι μπροστά στη σχέση είναι even στο lane. Δεν έχει υποφέρει. Είναι λίγο λάθος το LGO για τώρα, φίλε. Και εμένα μου αρέσει αυτά τα matchups. Ναι, καταλαβαίνεις ότι draftάρες Τριστάνα Braum στο bot lane. Okay, αλλά πρέπει να παίξεις λίγο τον εαυτό σου. Ο αντίπαλος παίζει Mundo. Δεν σε συμφέρει να βγει η Τριστάνα μπροστά και ο Mundo να είναι μπροστά. Πας. Α, ναι, να ξέρετε τώρα τι γίνεται. Στο top lane την Gwen θα την παίξουν πάρα πολλές φορές. Είμαι flash για κάποια matchup, είμαι exhaust για κάποια άλλα matchup. Το exhaust στο top lane έχει ανέβει πάρα πολύ στην Gwen, γιατί της επιτρέπει να παίξει μερικά πολύ cheesy trades και να μην χάσει matchups τα οποία κανονικά χάνει. Το Ghost από τότε που έφαγε το nerf με το cooldown έχει πέσει πολύ η χρησιμότητά του. I felt like Alvaro was the one fake pressuring in the bush. I mean, Elioya's there, so. Well, he wasn't there when I said it. So. You're right. I'm not here to take your credibility. It's all okay. We're a team. Just like Mkoi. Two There's Caitlyn's. nothing else for them to get topside, which is unfortunate. After that push out. Just like Mkoi, we're falling apart. Wait, they're fine. Yeah, I'm just. Well, Ναι, και αυτό το Sion τρομερό scaling. Ω, παραλίγο για το solo bolo. Ο Sion έχει τρομερό scaling λόγω του extra HP που μπορεί να μαζέψει. Καλά, εδώ πέρα ο Q, το βλέπετε αυτό. Αν ο Ελγιόγια είχε φάει τον πρώτο μπαλντά, θα έπρεπε να κάνει flash. Ή να κάνει ulti ρε φίλε και μετά θα τάραζαν ulti για ulti και το μισό HP του Ελγιόγια. Πρώτο μπαλντά, αφού μπαλντάδες είναι. Σε αυτό το skin είναι χαρτοφύλακες, συγγνώμη. Δεν έχουν BF Sword. Κάνουν οικονομίες. Tough, τι tough. Μπαλτάς. Δεν είναι μπαλτάς. What? Μπαλτάς. Δεν μ' αρέσει. What? No, it feels pretty bad to buy boots and not buy BF. No, I mean comparatively, yeah. Yeah. If that's the trade. Yeah. Just trying to say that it's Δεν είναι μπαλτάδες. Well, it's like now when Hansama presses tab and he sees. Wait, Supa still doesn't have BF sword. Yo. Έχω σοκαριστεί. tab and sees that there's still not a BF sword. Okay, now it feels pretty good. Now it feels good for me. Pretty good. Five. Okay. I thought with 2 bases he'd have a BF sword. Χάσα από μάχαιρο. What? He needs 3 bases for a BF sword. You didn't want to get in the spectator client. You could have checked gold. But here we are. Spreading misinformation, just like Finn. Ρε, είναι όπως το κοτσομπόλης, που είναι κουτσομπόλης κανονικά. Και εγώ το έλεγα κοτσομπόλη. Πώς το έλεγα? Πώς είναι το σωστό? Λέγεται μπαλτάδες. Αποκλείεται. Δεν είναι μπαλτάδες. It's fine, it's fine, I believe you. I believe you, chatta. Ωραίο buffer. Σου παπα. Παπ, τον πέτυχε. Λέγες, βλέπω 4 διαφορετικά sub ταυτόχρονα στο κανάλι. Έχω να δω 4 διαφορετικά badges στο κανάλι πολύ καιρό. Μου φαίνεται περίεργο. Ενώ 4 διαφορετικά badges. Clean.
He got BF third time's the charm, baby. Ο Σούπα έχει BF και ο Χαν Σάμα έχει BF. Mathematically, it should There's be no way. possible. Yeah. If he is, he's hacking. We need another chrono break. Έχει 400 gold But μπροστά. two timelines, my guy. Wait, όντως δεν έχει BF. It's just too much, or 3 or whatever it would be. That might be what we need. Mathematically είναι όντως impossible. Δεν έχει BF. Just lost. Αλλά δεν είναι... Είναι περίεργο. Mkoi to be Δεν ξέρω που βρίσκομαι. Όλα είναι, ρε φίλε, ένα μπέρδεμα. Η παραγγελία μου που είναι. 6 λεπτά μακριά, παιδιά. 6 λεπτά μακριά. After that, all in from Mkoi. Ουχ. Ooh, TP out. Bye. Whoop. Good for Rogue. Didn't really need to buy anything. Θα So πιάσει και το it's gonna make CS. the bot lane to catch that wave. Έχει κλείσει boots. And what I was mentioning before is Supa at least is now starting to pick up a lot of that CS that he was behind, so it's only Αλλά about 100 τώρα gold το έχει. difference. Looks like it's gonna be 6 scrubs just given over to the side of Mkoi here. They don't have the Δίνεις best 6 voids σε αυτό το comp της Mkoi. Zion will probably always be losing push to this Gnar. Καταλαβαίνω ότι στο Laris, γιατί απλά έχεις Victor και μετά το comp σου είναι πολύ ενοχλητικό. Αλλά έχεις Gnar, έχεις Skate, τα voids μπορούν να χρησιμοποιηθούν πολύ εύκολα από σένα. Fine game to give over 6 Έχεις Mundo, όπου ο Mundo μπορεί να φάει. Γενικά, τι γίνεται, ο Mundo σε αυτό το comp μου αρέσει. Αλλά κανονικά ο Mundo πριν βγάλει το πρώτο item, πρώτο 1,5 item είναι useless. Δηλαδή για να καταλάβετε, ο Mundo στα πρώτα 4 level μπορεί να φάει 1v1 από αμούμου. Αλλά μόλις βγάλει 2 items δεν τρώει damage. Το πώς σκέιλάρει με HP αυτό το champion και το πόσα πράγματα παίρνει πίσω είναι απίστευτο. Επίσης, γνωρίζετε ότι η Riot δεν κάνει classify τον Mundo σαν tank και τον κάνει σαν Juggernaut. Οκ, η Riot δεν θα σου πει ότι ο Mundo είναι tank, θα σου πει ότι είναι fighter. Απλά τυχαίνει να βγάζει tank κατοικείμενα. Το οποίο μου ακούγεται πάρα πολύ κουφό. Οκ, πάρα πολύ κουφό. Το EAKD, το base regen του πάει πάρα πολύ up. Λειτουργεί με το maximum HP ενός character με το Q του, που σημαίνει ότι δεν έχει σημασία αν έχεις 10.000 ή 1000 HP, το τις 100 damage που θα σου κάνει ο Baltas είναι το ίδιο. It's going to be second Drake here going over to the side of G2, a trade that they have made not just once in this series. Oh, but Παραλίγο Yoinkies. Φλασάρουν πάνω στον Caps. Ο Caps πρέπει να κάνει respect flash πίσω, Skimon, το ωραίο movement εδώ. Και οι άλλοι που σάρουν το ψηλό for free. Ο Sion πήγαινε τώρα με teleport. Ω, Σκούμον. Κακό flash από Ελγιόγια. Εδώ Ελγιόγια δεν είχε λόγο να φλασάρει, γιατί ο Σκούμον δεν είχε που να πάει. Βέβαια, χιλάρι σαν... Δεν θα σας πω εγώ σαν τι... Ω, broken! Broken! Ωραίο play. Ναι, ρίχνει τον Ελγιόγια πάρα πολύ low και τον αναγκάζει να μην μπορεί να παίξει το fight. Το θέμα είναι αν το Caitlyn του μπορεί να πάρει το tower στο top lane. Με 0 voids. They're getting a lot more on this top side while also getting the Drake. I think they can get this full top tower. I mean, they're 1.6k gold ahead. Mirwan's getting chunked out to the point where he's Καλή πίεση. Γενικά η Caitlyn πρέπει να βγάζει τέτοια πίεση. Πρέπει να βγάλει και το Yuntal βέβαια για να ξεκινήσει το stacking και η Tristana το έχει. Το tower είναι όλο κάτω και ο Broken Blade μια χαρά απειλή εδώ. Οπ. Bro, ο Supa είναι locked. Ο Supa είναι λοκαρισμένος. Αυτό το πέρα το buffer που έκανε ήταν δύσκολο. Γιατί ο άλλος στόλαρε το timer επίτηδες. Στόλαρε το ult του. Οπότε το έκανε reactionary, που αυτό θέλει 0 ping. 6:55 PM είναι πρωί ή βράδυ. Είναι πρωινές ώρες. 6 είναι ακόμα βράδυ, αλλά είναι πρωινές ώρες. Τι ερώτηση ήταν αυτή τώρα? Είναι ξημερώματα. Yeah, and really outside of the fact that they got the grubs and that first play bottom side, Koi haven't been able to do much of anything, right? It was Elyoya who had the early jungle tempo Το advantage. PM Spent that ganking bot, δεν which τα έχω was μάθει. successful PM in the end. προ μεσημεμβρίας πριν τις 12. Μου μετά μεσημεμβρίας, μετά τις 12. Pressure continuing.
Super just forced to clear the Wait, way. are we fucking crazy? One item. Η μεσημβρία ποια είναι? Αυτό που χωρίζει ρε φίλε τον κόσμο στα δύο. Has to be careful about stepping too far forward, and this is where the thing that we talked about with both these compositions, right? The lack of immediate, reliable, hard CC for either side. Yeah. Means that whoever has Τι the push, ακούω, τι whoever has λέω. the setup, is just going to be king of the objective. Yeah. You see kind of the problem with Mkoi's comp here having 6 grubs, so they're going to lose Αυτός push είναι ο and σημερινός, η σημερινός στη μεμβρία. and they're going to lose push and top. So who Same cares stuff. if you have 6 grubs when you're not going to be hitting tower? It's the broken blade that's going to be taking this bot tower. Είναι μεσημβρία, όχι μεσημεμβρία. Γαμώ το σπίτι μου και το δικό σας. Κάποιος θα πεθάνεις. Με τις μαλακίες σας, φεύγω από το stream. Δείτε το game μόνοι σας. Get him a bit sloppy there from the side of Koi. Don't think they needed to give up that flash, but wanted to try to give the kill to Elyoya. They are able to take down Caps, but the thing is Caps already took the wave. Look at the side of Mkoi. Look where that top wave is. It's so far away that now Caps, when he respawns, can just TP back. Although, we got a start here of Herald from Mkoi. And G2 want to contest. Stand beside me to try to get out. TP now in. Miro on the way down, but does not have ulti. Alvaro already chunked. 5 seconds on Caps. They just need to focus on getting the objective, but it might be the 50-50 versus Skewmon. It's so tough, and he's stolen it! They spent so much to try to make that play happen, and now the chase comes in. Double 80 carries, single items. Is it enough? Jojo being forced out. No. Nothing there for Mkoi. 2.5k gold lead for G2, and they snatch the Herald. And Caps doesn't have to even burn the TP. It's Jojo that ends up TPing in. And Skewmon just takes it right in front of their eyes. Feels terrible for the side of Mkoi. They're able to get the pick onto Caps, but what's it really amount to? Their gold lead is still 2.5k behind. I'd say it's growing for G2 rather than shrinking. And I think that the issue that I have with both these competitions we talked about product engage, the struggle I have for Mkoi is I think the 3 strongest players they've had in this series, Alvaro, Elyoya, and Mirwin, none of them are on champions that can like really be clutch. Yeah. Ο Ισημερινός. One time Πού είναι? Wolf support Zyra on SPT, like 4-man Ο Ισημερινός πού είναι? I saw Zyra do anything other than push her button. It's a hard champion to have that impact on. Yeah. Same is true of Braum. The same is true of Sion. Maybe a flank and a good ult, yes, but it's so telegraphed. And the same for me is about the side laning. You see how Gnar pushed out bot, Victor's pushing out top, and Mkoi are desperate to try to get any semblance of control. But what they really want to do with these 6 grubs is Chat, they want τα to έχετε be χάσει. a team that's actually pressuring Οκ, the no offense, αλλά τα έχετε χάσει. Yeah, maybe they'll be able to get the Drake, but I think as G2 even just giving this Drake and trading for top tier 2, you're happy. Herald's gonna come down. Όχι, They'll likely ο bring Βίκτορ mid lane κατεβαίνει. tower. Στο The Εκουαδόρ, price to ωραία start χώρα. this Drake is at least one wave of creeps about 300-400 gold, a Bonk. tower, Άρα να πάρουν tier 2 στο mid lane. and probably a second wave based on how that wave looks. Γιατί δεν on το the τικάνε. minimap. Mkoi consistently trading down. With the trap wall here, Corki can't really enter. Οκ, 2 ταουεράκια, παγιδούλες, παίρνουν τον τοίχο από τον Αλβάρο, Μέγαν αριστακαρισμένο. Mkoi, this is not a good fight. Irwin and Super are super split here. Have to respect the Narbar stacking. Ο Ισημερινός είναι ανάμεσα στον μεσημβρινό και τον πρώτο απογευματινό. But they decided that the one thing we do not want to let happen is for G2 True! to point. Yeah. And so Αυτό essentially έψαχνα. they said, we will Ευχαριστώ φίλε. fall back Το another εκτιμώ. 1,000 gold Yeah. to buy ourselves 5 more minutes of time to scale. But the thing is, I think the game doesn't really change. Ο You're still gonna Ισημερινός lose χωρίς push την on υδρόγειο sides. οριζόντια σε You're βόρειο still και νότιο gonna lose ημισφαίριο. push on Ο mid. Μεσημβρινός You don't have great champions to χωρίς την engage. υδρόγειο κάθετα You're και just περνά την hoping Αγγλία. the 2 item AD carries are going to bring you home, like Was? Yuntal and a Muramana. It's possible. I just feel like the comp is fundamentally Τα έχετε χάσει όλοι. Λοιπόν, πάμε game. you lack the proper engage to really pick Πάμε off game, G2 πάμε game. while Προ also μεσημβρίας. losing push in pretty much every lane. Tough situation, to be certain. It's hard. The Yankos question just keeps coming back. Does it get better? Ο Ισημερινός έχει ίδια μέρα με νύχτα. Ναι, αλλά γιατί, πώς γίνεται αυτό να είναι Ισημερινό. Άρα θα πρέπει να έχει μόνο ίδια μέρα. Does it get worse? No, the optimism question is you don't say that. Oh, I can't, φτάνει. You say Τρώω λαραβολή. you win. Τρώω λαραβολή, πρέπει να σταματήσω. Yeah, how do you win? but that's true though. No, Yeah, that's no, for sure. But, I mean, Mirwin can get a good ult.
Ρε φίλε, θα μπορούσα να γίνω πολιτικός, οκ. Λέω ψέματα, δηλαδή λέω τέτοια πράγματα και δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Τα λέω με πολύ φυσικό πρόσωπο. Τώρα το φυσικό μου είναι χαζός. Καλό, συνεχίζουμε. Μπρο, ο Σκούμοντ εδώ το σκοτώνει. 2 items, full slow reduction στο Mundo, δεν έχει τενάστη βέβαια. Όταν φάει ένα CC μπορεί να μείνει και πάντα. 13 level, ένα level μπροστά. Και τα δύο όπως πολιτικοί. Ρε, για άλλη μια φορά έτσι τους έχουν τσοουκάρει. Γιατί δεν τους αφήνουν να κάνουν τίποτα. Θα πάρετε δράκο, θα πάρουμε 2 towers. Θα πάρετε tower, θα πάρουμε 2 πράγματα πίσω. Συνέχεια είναι 2 βήματα μπροστά από αυτά που κάνουν οι Mad Lions. Και οι Mad Lions δυστυχώς για αυτού. Οι Mad Lions λέει, Mkoi σκέτο. Οι Mkoi δεν έχουν κάνει το Τριστάνα να δουλέψει καθόλου. Ντράφταρες Τριστάνα για να παίξει αυτό το early game cheese που ήταν πάρα πολύ έξυπνο. Το early game cheese. Αλλά η Τριστάνα δεν έχει κάνει τίποτα στο παιχνίδι. Είναι πραγματικά άφαντη. Δεν έχει φορσάρει τίποτα. Οπότε παίζει Τριστάνα για full late με Brom. Ρε, οι G2 παίζουν, αν βγουν μπροστά, μου θυμίζει τους παλιούς G2 που δεν χάνανε με τίποτα. Όπου απλά σε σπάγανε κομμάτι-κομμάτι. Super might get cancelled again here. You need damage. Super's getting cancelled back to back here. Super, you're on the ward! Nice, they swept it. Ο Super είναι εδώ για πάντα, Basically face check for free. Mundo can basically face check for free. And Nico engage gets a hell of a lot better if you have to walk into her. Ο Σκιούμοντ το έχει ξεκινήσει αυτό. Στην αρχή είναι δύσκολο. Μετά γίνεται δύσκολο γιατί όσο πιο low είναι να κάνουμε, τόσο λιγότερο damage κάνει ο Mundo. Αλλά φεύγουν, κάνουν respect γιατί αν δείτε που είναι ο Nar στάρει πίεση στον bot. Αυτή τη στιγμή τι ψαρεύουνε, ψαρεύουν να πάρουν το TP του Sion. Γιατί ο Sion εδώ έχει 2 επιλογές. Ένα, περπατάει bot με τα πόδια και κινδυνεύει με την πίεση που υπάρχει. 2, κάνει teleport. Βέβαια εδώ ο Broken Blade μπορεί να φάει bait και να κάνει teleport αυτός. Και κάνει, είναι και σε καλό flank. Βρει μέσα ο Labrov. Insane engage! Πάμε λίγο με την Nico. Τους κατέστρεψε και στο flank είναι ο Broken Blade με στακαρισμένη μπάρα. GG. GG. Super cooked. Flash. Πάου. Ρίξω την πολυκατοικία, φίλε. Και μετά ο Σούπα παλεύει για το kill. Τώρα παίρνει το reset, αλλά τρώει τον μπαλτά. Είναι κατά το τρομερό play. Αυτό ήταν, ρε φίλε, που θέλεις να κάνει ο Labrov. Οκ, είναι μηχανικά τρομερό support ο Labrov. Παίζει τα range cheaters, με αυτά ανέβηκε και παλιά. Θέλεις αυτά τα τρομερά engage, αυτά τα ultima knock-up, να διαλύει την αντίπαλη ομάδα, να τους πιάνει τσότσος. Πάρα πολύ ωραίο play και μετά το flank ήταν πολύ καλά παιγμένο γιατί ο Broken Blade δεν έκανε TP μέσα στο fight στο tower, έκανε TP από πίσω. Γιατί καταλαβαίνει ότι η ομάδα του, επειδή έχει το Mundo, δεν μπορεί να χάσει. Ο Mundo μπορεί να μπλοκάρει πάρα πολύ damage. Και δείτε, ο Mundo τρώει τα πάντα μάπα και ανοίγει ulti. Οπότε εδώ ο Mundo είναι full HP πέρμα. Το HP του δεν πέφτει. Οπ, πάου. Όλοι στον αέρα, παλάκια σαν τραμπολίνο. Και μετά το fight έχει τελειώσει. Δεν χρειάζονταν καν να έρθει ο Broken Blade. Κέρδισαν το fight χωρίς τον Broken Blade. 5v4. Super clean. Ka-ching! Super, super! Και μετά παίρνουν ένα τακάν, παίρνουν δράκο, πάνε σε soul point, είναι πάρα πολύ tanky. Η Caitlyn είναι 2,5 items, είναι 1500 gold μπροστά, το Victor σου έχει σκεϊλάρει. Είναι σε τρομερό σημείο, full stacked, level 16 soon. Δεν μπορούν να το χειρίσουν οι Mkoi. Ο Ελιγιόγια έχει μείνει πάρα πολύ πίσω και το pick του δυστυχώς δεν παίζεται αν μείνει πίσω. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η Zyra είναι μποτάκι. Γιατί οι αντίπαλοι έχουν super range, έχουν sustain στο mid με την ασπίδα και μπορούν να σκοτώνουν τα φυτά συνέχεια. Το Sion δεν ξέρω αν μπορεί να προσφέρει. Είναι full armor που σημαίνει ότι κάθε φορά που μπαίνει μέσα στο fight, απλά το Mundo μαζί με τον Victor είναι αρκετοί για να τον στρεντάρουν. Και το Tristana είναι useless. Δεν ξέρω καν για την τραφτάρα με Tristana. Σίγουρα θα είχαν κάποιο πλάνο, αλλά το πλάνο δεν δούλεψε. Άρα φίλε βλέπεις, η G2 σε ένα τέτοιο series με πολλά games θα βγάλουν περίεργα picks και αυτό το Mundo.
Ήταν τρομερή απάντηση γιατί ο Ελιόγια πήρε first pick Zyra. Οπότε το first pick σου, οπ, το έφεγε το counter pick. Caitlyn παίζει και με lethal, όπως μου αρέσει και εμένα να παίζει με lethal η Caitlyn. Πιστεύω ότι αν είναι να κερδίσει το lane, το lethal σου δίνει τρομερό teamfight spike μαζί με το item σου. Έχεις πολύ υψηλό attack speed καθ' όλη τη διάρκεια. Και το item σου πρέπει να θυμηθούμε ότι resetάρει πολύ γρήγορα το cooldown, μπορείς να το έχεις συνέχεια μέσα στο fight. Ένα anti-heal, μα δεν χωράει. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί κάποιο member, π.χ. η Zyra θα πάει τώρα anti-heal, αν είχα να μαντέψω, γιατί η Zyra δεν έχει καλό τρίτο item. Η Zyra, όποιο τρίτο item και να βγάλει με αυτό το build είναι awkward. Μπορεί να πάει Void Staff για penetration, μπορεί να πάει Rylai's για slow, μπορεί να πάει Zhonya's για defenses, αλλά κανονικά πρέπει να πάει heal reduction. Αυτό βγάλει η Τριστάνα, αλλά δεν θα ήθελα να το πάει η Τριστάνα. Γιατί η Τριστάνα αυτή τη στιγμή ξόδεψε 800 gold για να μην πάει Last Whisper. Που θα το βγάλει αργότερα, αλλά βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή το χρειάζεται. Και η Zyra είναι πολύ πιο εύκολο να το κάνει απλά, γιατί τα φυτά της πρέπει να ξέρετε ότι αν κάνεις ένα φυτό και το φυτό βαρέσει με το Red Smite, το Red Smite είναι AOE. Για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Οπότε τρώνε και οι δύο το damage, άρα και οι δύο τρώνε το reduction. Και μετά τα φυτά μπορούν να το κάνουν spread. Αλλά όντως δεν ξέρω για ποιο λόγο το Red Smite είναι AOE με το attack του φυτού. Πρέπει να είμαι stupid και να είναι κάτι που δεν ξέρω. Επειδή το φυτό αφήνει γύρι. Okay. Δείτε το Mundo, βλέπετε, η Zyra δεν μπορεί να παίξει. Η Zyra πέθανε. Γιατί δεν μπορεί να παίξει versus Mundo το pick. Όταν έχει μείνει πίσω πάντα, όταν έχει μείνει πίσω. Δεν μπορούν να κάνουν contest. Αν είσαι η Mkoi, ξέρεις ότι εδώ πέρα ή πας να χάσεις το game με το contest ή απλά πας να πάρεις farm και να το αργήσεις λίγο. Ρε, η Zyra δεν αρέσει σε πολλούς. Το θέμα είναι ότι δεν καταλαβαίνουν το πώς παίζεται η Zyra. Okay. Η Zyra δεν φταίει σε αυτό το game. Η ομάδα της έμεινε πάρα πολύ passive. Το draft ήταν περίεργο. Δηλαδή δεν γίνεται να πικάρει Zyra και το support να παίρνει Brom. Για μένα αυτό είναι bannable. Γιατί η Zyra θέλει setup. Okay, θέλει setup να κάνει guarantee το root, γιατί η Zyra έχει ένα combo. Αν η Zyra κάνει root και ενώ το root είναι στον αέρα, πατήσει ulti, ο αντίπαλος δεν έχει χρόνο να φύγει από το root και τρώει guarantee knock-up. Αλλά αν η Zyra δεν έχει setup και κάνει ulti, το πιο πιθανό είναι ότι ο αντίπαλος θα το περπατήσει μακριά. Και στο comp το οποίο έχουν draftάρει, το μόνο setup που υπάρχει είναι unreliable. Είναι ulti Brom και ulti Sion. Μεγάλα cooldowns που αστοχούνε. Και τώρα η Zyra κάτι και τρώει τα σκατά από ένα comp το οποίο δεν μπορεί να δουλέψει γύρω του. Ο άλλος έχει Mundo και δεν τι κάνει με το Mundo, ρε. Δείτε τι κάνει. Απλά περπατάει 3 άτομα μέσα στο tower τους και τανκάρει τα πάντα. Πανέμορφο. Clean. G2 εδώ πέρα έδειξαν μαεστρία στο παιχνίδι για άλλη μια φορά. Clean game. 2-12. Chat. Ένα κλαπ για τους G2. Οι KC παίζουν αύριο. Οι KC παίζουν αύριο δεύτερο series. Για να δούμε λίγο Volandi. Μια χαϊπάρμα για εκεί λίγο, ρε παιδί μου. Oh boys, μεγάλη μέρα σήμερα, οκ, μεγάλη μέρα σήμερα.